Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλή εβδομάδα. Είναι Δευτέρα 16 Μαρτίου. Αμέσως τώρα ξεκινούν τα αναλυτικά γεγονότα από το 1 Κεντρικής Ελλάδος. Θα δούμε όλη την επικαιρότητα από την περιφέρεια της Θράκης και όχι μόνο. Για περισσότερο από μία ώρα, πλούσια η θεματολογία της ημέρας. Θα καλησπερίσω στο σημείο αυτό τον συνάδελφο Γιώργο Στεριόπουλο. Έχουμε προσυνέδριο της ΚΕΔΕ στο Βόλο που πραγματοποιήθηκε. Είχαμε αρκετό ζουμί και αρκετό ενδιαφέρον. Τα νέα διόδια που ξεκινούν στην περιοχή της Μαυρομαντήλας θα τα σχολιάσουμε. Αγροτικό ρεπορτάζ που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον με τη συνδεδεμένη και την πληρωμή των βαμβακό παραγών και πολλά ακόμα. Θες να μας δείξεις ποιον έχεις καλεσμένο στο δελτίο σήμερα, ποιον προσκάλεσες στο δελτίο σου? Να τον καλησπερίσουμε και να πάμε μετά στην θεματολογία και τα βίντεο. Τον Απόστολο Γκλέτσο, τον Δήμαρχο της Τελίας και πρόεδρο της Τελίας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν εκεί. Αυτά θα λέμε τώρα. Και πάντα έχει την δύναμη να λέει αυτά που πιστεύει και μάλιστα θα το δούμε και σήμερα. Είχε στο δελτίο πάντως. Εντάξει. Καλησπέρα. Να φωνάρει συνέχεια, γιατί σας... φοράει γραβάτα και τέτοια. Σας βλέπω με τη γραβάτα και είπα να έρθω και εγώ με γραβάτα. Βλέπατε, κύριε Πρόεδρε, μάλιστα. Λοιπόν, είχαμε ένα σκηνικό το οποίο ο Αποστόλης Γκλέτσος θα μας τα πει σε λίγο. Αποχώρησε από το προσυνέδριο της ΚΕΔΕ την ώρα που μιλούσε ο Κώστας Αγοραστός, ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας. Θα μας τα πει σε λίγο. Να πάρουμε μια πρόγευση όμως, κύριε Γκλέτσο, λίγο το τι συζητήθηκε. Αν πρόκειται για ουσιαστικές τοποθετήσεις ή αν πρόκειται για κάτι το οποίο ακούμε πολύ συχνά. Πάμε στην κοινή δήλωση που έκαναν οι πρόεδροι των ΠΕΔ και της Θεσσαλίας και της Θεράς, αλλά και, και από την πλευρά του δεύτερου βαθμού αυτοδιοίκησης, για το τι θα ζητήσουν από την κυβέρνηση. Μήνυμα ενότητας και κοινής διεκδίκησης προς την κυβέρνηση για τα προβλήματα που απασχολούν τον πρώτο και δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης έστειλαν οι δήμαρχοι αλλά και οι περιφερειάρχες Θεσσαλίας Θεράς στον απόϊχο του προσυνεδριακού διαλόγου της ΚΕΔΕ στον Βόλο. Η αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού με δεύτερου βαθμού, ενωμένη, αποφασισμένη, θα δώσει τις απαντήσεις και αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάει η χώρα μας. Ο άνθρωπος που είναι της διπλανής μας πόρτας χρειάζεται τη βοήθειά μας και εμείς είμαστε αποφασισμένοι να τη δώσουμε. Εδώ περνάμε το μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση σε όλη τη χώρα ότι αυτή η δύναμη της αυτοδιοίκησης θα είναι ίσως και η αναπτυξιακή δύναμη για τη χώρα μας. Είναι ένα σημαντικό βήμα για την τοπική αυτοδιοίκηση. Ενωμένοι πρέπει να πάμε μπροστά, να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που καθημερινά οι πολίτες μας μεταφέρουν. Είναι μια υπεύθυνη ημέρα σήμερα για τη συνέχεια και το μέλλον της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ενωμένοι θα πάμε μπροστά να διεκδικήσουμε ό,τι καλύτερο για τους πολίτες και για τον τόπο μας. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας, κερδίζουμε το μέλλον μας. Δημιουργική ανατροπή, στόπ στο λαϊκισμό, στόπ στο θεατρινισμό, στόπ στη δημαγωγία, τελειώνουμε τα μεγάλα λόγια, κάνουμε μεγάλα έργα. Αυτό πρέπει να είναι της αυτοδιοίκησης το μήνυμα. Γιατί εμείς έχουμε ένα μεγάλο ιερό εθνικό καθήκον, την ελληνική οικογένεια, να μπορέσουμε να την προστατέψουμε στην περίοδο της κρίσης. Και πρέπει να σταματήσουμε αυτό το παλιό, το άσχημο που μας έφερε μέχρι εδώ. Γι' αυτό το νέο κίνημα είναι κίνημα δημιουργίας, είναι κίνημα σκληρής αλήθειας, είναι κίνημα μακριά από το παρελθόν, τις αβελτηρίες, τα πάθη, τα λάθη και το λαϊκισμό. Γι' αυτό ξεκινάμε, κρατάμε τα καλά, πετάμε στην άκρη τα άσχημα και βάζουμε στόπ σε εκείνους που θορυβούν για να προβληθούν και να αποχωρήσουν. Ισχυρή αυτοδιοίκηση σημαίνει ισχυρή κοινωνία, σημαίνει ισχυροί πολίτες, σημαίνει ισχυρή Ελλάδα. Ναι στην αυτοδιοίκηση της κοινωνικής ευαισθησίας, ναι στην αυτοδιοίκηση της προσφοράς, ναι στη βοήθεια, στην αυτοδιοίκηση της αλληλεγγύης. Είμαστε εδώ να λειτουργήσουμε συνεκτικά με όλους τους θεσμούς εξουσίας, κεντρικό κράτος, περιφέρεια, για να σταθούμε αρρωγοί και συμπαραστάτες στις δύσκολες στιγμές που περνάνε οι συμπολίτες μας. Και ως αυτοδιοίκηση και μπορούμε και θέλουμε και θα το κάνουμε. Ήθελα να τονίσω ότι σήμερα γίνεται ένα μεγάλο βήμα. Η ΚΕΔΕ μαζί με τις ΠΕΔ έχουν ενώσει τις δυνάμεις για ένα μεγάλο άλμα. Μαζί θα πορευτούμε και ζητάμε και από την περιφέρεια να είναι μαζί να συνεργαστούμε, διότι τα προβλήματα της τοπικής κοινωνίας μόνο εμείς μπορούμε να τα λύσουμε. Στέλνουμε ένα μήνυμα στη κυβέρνηση. Επιτέλους, ο ρόλος της αυτοδιοίκησης δεν είναι δευτερεύον, είναι πρωτεύον. Και για να το καταλάβουν αυτό, πρέπει να καταλάβουν το εξής.
να μας δώσουν τη δυνατότητα να σταθούμε κοντά στον πολίτη, γιατί εμείς είμαστε κοντά στον πολίτη. Εμείς μπορούμε να λύσουμε προβλήματα της τοπικής κοινωνίας. Εμείς μπορούμε να λύσουμε την καθημερινότητα. Εμείς μπορούμε να κουμπίσουμε τους αδυνάτους για να τους πλησιάσουμε να λύσουμε τα προβλήματα. Επιτέλους να καταλάβουν μια ισχυρή αυτοδιοίκηση, ισχυρή Δήμη, ισχυρή Ελλάδα. Να το καταλάβουν καλά αυτό. Υπήρξε η στιγμή αποχώρησης του Απόστολου Γκλέτσου την ώρα που μιλούσε ο Κώστας Αγοραστός. Μάλιστα έριξε και τη σπόντα του, τον ακούσατε κύριε Γκλέτσο λίγο πριν, για εντυπωσιασμούς και επικοινωνία και αποχωρήσεις. Θέλω να δούμε λίγο το σημείο το οποίο βγήκατε εκτός εθούσης, κύριε Γκλέτσο. Γιατί διαφωνήσατε, θα μας πείτε το λόγο, δώστε μου λίγο το βίντεο σας παρακαλώ. Είναι η ώρα που ο Απόστολος Γκλέτσος ήδη μπαίνει στο αυτοκίνητό του, ζητώντας του να μου κάνει μια δήλωση, ευγενικά αρνήθηκε και είπε θα τα πούμε στο κεντρικό δελτίο όπως και συνέβη. Τι συμβαίνει κύριε Γκλέτσο, γιατί αποχώρησε? Θα μου επιτρέψετε να πω ένα ανέκδοτο, ένα ιστορικό ανέκδοτο. Όταν ξεκίνησε η Γαλλική Επανάσταση, η Αντουανέτα, η Βασίλισσα, ήταν μέσα στο παλάτι μαζί με τους αυλικούς κτλ. Ήταν εντελώς αποκομμένη από το λαό, εντελώς. Και όταν της είπαν, άκουγε έξω να γίνεται, καταλαβαίνετε, θόρυβος να φωνάζουν, αυτό, έρχονται να μας σκοτώσουν. Τι θέλει ο λαός, λέει, τι πρόβλημα έχει ο λαός. Λέει, δεν έχει ψωμί. Ωραία, δώστε του πάντε σπάνι. Αποχώρησα, γιατί ο Αγοραστός εκείνη τη στιγμή έλεγε μπαρούφες. Για 40 λεπτά μπαρουφολογούσε. Και έλεγε, έφτασε στο σημείο να πει, έλα μωρέ, πρέπει να δώσουμε 330 εκατομμύρια να τους ταΐσουμε, δεν είναι τίποτα. Άκουσα αυτό το πράγμα. Και του λέω, ο ελληνικός λαός δεν είναι, και όλοι οι λαοί της Ευρώπης και του κόσμου, δεν θέλουν ελεημοσύνη, θέλουν δουλειά περιφερειάρχη. Συνέχισε, θέλουν δουλειά περιφερειάρχη. Ήθελα να ανοίξω διάλογο, δεν ήθελα να... Δηλαδή, το να καθόμαστε να μιλάει ο αγοραστός και ο κάθε αγοραστός, φτάνει πια. Φτάνει πια. Ήθελα να ανοίξω διάλογο. Αφού λοιπόν δεν ήθελε διάλογο ο αγοραστός, σηκώθηκα και έφυγα. Απλά είναι τα πράγματα. Και μιλάει ο αγοραστός, ο οποίος κατέβηκε με τη σημαία και επί πολλά χρόνια με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας, που ξέρουμε όλα τα δεινά και τα κακά που έχει φέρει στον τόπο η Νέα Δημοκρατία μαζί με το Πασόκ. Δηλαδή μιλάει ο αγοραστός που ο υπουργός των οικονομικών τους μέχρι χθες έκανε οικονομική πολιτική και έβγαζε τα λεφτά του στο εξωτερικό. Μιλάει ο αγοραστός σε μένα. Η Αντουανέτα. Σε απλά ελληνικά. Η Αντουανέτα μιλάει σε μένα. Όχι τόσο πολύ. Σε απλά ελληνικά, τι έκανε ο Χαρδούβελης δηλαδή, δεν στήριζε την πολιτική που ο ίδιος έκανε. Να εξηγήσουμε στον κόσμο, ξανά να το πούμε για να το καταλάβουν. Ο Χαρδούβελης ήταν υπουργός των οικονομικών στη Νέα Δημοκρατία. Έτσι. Και έκανε αυτά που έκανε σαν υπουργός. Τα λεφτά του όμως, αυτά που είχε στην τράπεζα, τα οποία ήταν νόμιμα, δεν είπαμε ότι τα είχε βγάλει με αυτό, τα λεφτά του, τα έστελνε με τεχνιέντος έξω στο εξωτερικό. Σε ποσά που επιτρεπόταν. Σε ποσά που επιτρεπόταν. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, έτσι στήριζε. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι αγοραστοί της Νέας Δημοκρατίας, οι αγοραστοί του Πασόκ, και θα έρθω και στους αγοραστούς της κυβερνήσεως, έρχονται να μιλήσουν σε μένα. Σε μένα. Για καθίστε καλά, μην ανοίξω το στόμα μου, γιατί έτσι και το ανοίξω πραγματικά, δεν θα σας ξεπλένει ο ποινιός, αγοραστέ, Αντουανέτα. Λοιπόν, πάμε. Μισό λεπτάκι λίγο τώρα, γιατί να ανοίξουμε λίγο το θέμα των βιοδίων, διότι στο δελτίο ειδήσεων είπε τους βουλευτές της Θεότητας γατάκια. Και επειδή φιλοξένησα χθες τον Αποστόλη τον Καρναστάση, ο οποίος τονίζουμε εδώ ήταν και πρόεδρος του ΤΕΕ. Όχι. Να τα πούμε ακριβώς. Μισό. Να ακούσουμε την απάντηση. Να μην τον αδικήσουμε. Να ακούσουμε την απάντηση πρώτα. Να την ακούσουμε έτσι όπως είναι αυτούσια, να μην υπάρξει κάποια παρεξήγηση. Όπως πήγε. Και επιστρέφουμε, κύριε Γκλέτσο. Πάμε στο βίντεο. Ο δήμαρχος Τηλίδας, κύριε Καρναστάση, ο κύριος Γκλέτσος, σας είπε γατάκια. Διότι δεν αναλαμβάνετε πρωτοβουλίες. Και ενώ πριν τις εκλογές λέγατε ότι θα κάνετε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατόν, λοιπόν, τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Τι απαντάτε? Κύριε Στεριόπουλε, εγώ δεν απαντώ σε κανέναν. Εγώ θα πω αυτά τα οποία ξέρω και αυτά τα οποία πάλευα πάντοτε. Αν θα θυμάστε, κύριε Στεριόπουλε,
Την επομένη που ορκιστήκαμε, 5 ορκιστήκαμε στις 6 Φεβρουαρίου, κάναμε μια επίσκεψη. 4 βουλευτές της Φθιώτιδας και ο βουλευτής της Ευρυτανίας στον κύριο Σταθάκη. Σωστά. Όπου μέσα στα θέματα των αντιπλημμυρικών που συζητήσαμε, τέθηκε και το θέμα των συμβάσεων παραχώρησης και ιδιαίτερα των διοδίων. Όπου εκεί συμφωνήσαμε ότι αυτό το οποίο πρέπει να γίνει άμεσα για να διορθωθεί ένας νόμος είναι να έρθει ένας καινούριος νόμος ο οποίος θα φέρει σε επαναδιαπραγμάτευση τους όρους των συμβάσεων αυτών. Έχει εμείς, γίνει λοιπόν, κάποια πρώτη ενέργεια. Αμέσως θα σας πω. Τις προηγούμενες μέρες, πριν μια εβδομάδα, 10 μέρες περίπου, επισκεφτήκαν το ίδιο οι βουλευτές Πιερίας και Θεσσαλίας. Τον κύριο Σταθάκη, όπου έβγαλε και δελτίο τύπου και είπε ο άνθρωπος ότι θα γίνει επαναδιαπραγμάτευση των συμβάσεων παραχώρησης. Εγώ σήμερα σας δείχνω ότι έχω κάνει μια ερώτηση στη Βουλή. Τι έχετε στα χέρια σας. Έχω κάνει μια ερώτηση στη Βουλή. Έχω κάνει μια ερώτηση στη Βουλή από την προηγούμενη εβδομάδα. Στον Υπουργό Οικονομίας, Υποδομών, Ναυτιλίας και Τουρισμού, θέμα συμβάσεις παραχώρησης των έργων ΠΑΘΕ και Ε65, ολοκλήρωσή του συν διόδια. Μάλιστα. Ακριβώς. Έχει κατατεθεί ερώτηση δηλαδή. Ακριβώς. Αυτή η ερώτηση έχει κατατεθεί στην κοινοβουλευτική ομάδα και ζητάω, επειδή δεν ήθελα να το υπογράψω εγώ και οι συνάδελφοί μου μόνο από τη Φθιώτιδα, ζητάω τη μέγιστη συμμετοχή όλων των συναδέλφων της κοινοβουλευτικής ομάδος. Πάτε δηλαδή για πολλές υπογραφές. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα εμείς δεν απεμπολίσαμε σε τίποτα. Σε αυτά τα οποία λέγαμε, εμείς θα αγωνιστούμε, έχουμε πει ότι αυτό το οποίο προέχει αυτή τη στιγμή είναι... Ναι, όταν αύριο, υπάρχει... το πρωί μπαίνει στο συνολικό λογαριασμό συν 1,75. Το γνωρίζω αυτό. Και ήταν αναμενόμενο, έπρεπε ήδη να έχει αναπόφευκτο γίνει... Αναπόφευκτο ήταν. Και βεβαίως ήταν αναπόφευκτο, γιατί όπως ξέρετε είναι ένας νόμος. Ο νόμος αλλάζει με νόμο. Αυτή τη στιγμή η νέα κυβέρνηση το μόνο νόμο τον οποίο έχει φέρει προς ψήφιση και δεν έχει ψηφιστεί, θα ψηφιστεί μέσα στην εβδομάδα αυτή, είναι το νομοσχέδιο για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Καλύπτεστε, κύριε Γκλέτσο. Λοιπόν, για την ιστορία των πραγμάτων. Οι συμβάσεις των διοδίων υπογράφησαν το 2007. Σωστό. Σωστό. Σουφλιάς. Τότε που ο κύριος Σουφλιάς κεντούσε, έκανε προσωπική πολιτική και καλά έκανε ο άνθρωπος και μας εδώ μας φόρτωσε όλα τα διόδια της Ελλάδας. Το είπε και ο Περιφερειάρχης σήμερα, 9. Το είπε και ο κύριος Μπακογιάννης. Ο κύριος Καρανασάης το 2007 ήταν μέλος του τεχνικού επιμελητηρίου, όχι πρόεδρος, μέλος. Το τεχνικό επιμελητήριο τότε και οι βουλευτές... Οι τότε βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ήταν 4, 5, 7, δεν ξέρω πόσοι ήταν τότε. Και του Πασόκ, άλλοι 5. Τι κάνανε? Πού ήταν αυτοί οι άνθρωποι? Οι δημαρχαίοι, πού ήτανε? Θυμάμαι το 2008-2009, ήμουν κάτω στην Αθήνα και είχα βγει στον Παπαδάκη, επειδή τα βλέπα, και έκανα ολόκληρο αυτό και έλεγα, έκανα ερώτηση, άσχετος, ένας απλός πολίτης. Αυτοί πού ήτανε? Τώρα, σήμερα... Σήμερα έρχεται ο κύριος Καραναστάσης, τον οποίον εκτιμώ προσωπικά και το λέω εντάξει, ευθαρσώς. Ξέρει τα ζητήματα. Ναι. Έρχεται σήμερα και μας λέει ότι θα πάω στο Σταθάκη και μας λέει σήμερα ότι θα μιλήσει για τα αντιπλημμυρικά. Τώρα που φτιάχτηκαν τα έργα θα μιλήσουμε για τα αντιπλημμυρικά. Ο κύριος Καραναστάσης είναι πολικός μηχανικός και από τους καλύτερους. Τα αντιπλημμυρικά τα συζητάμε όταν ακόμη είμαστε στις μελέτες. Όχι όταν φτιαχτούν τα έργα. Δηλαδή, πραγματικά δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Θα πάω να κάνω, θα πάω να κάνω εφθανασία έξω από τη Βουλή. Θα πάρω ένα υδροκιάνιο. Μην τους αδικούν όσοι είναι 45-50 ημέρες κυβέρνηση. Δεν τους αδικούν. Δεν είναι 40. Μιλάω από το 2007 ήταν ο κύριος Καραναστάσης. Δεν μιλάω για την κυβέρνηση την τωρινή. Μιλάω για τους προηγούμενους. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία. Και τώρα τον κύριο Καραναστάση. Δεν μιλάω για τον κύριο. Δεν είπα κάτι για τον κύριο Βέτα, ας πούμε. Έτσι. Που ο άνθρωπος τότε δεν ήταν εκεί. Μιλάω για πρόσωπα. Ποια πρέπει να μιλάμε για πρόσωπα? Δηλαδή θα μας τρελάνουν πραγματικά. Θα τρελαθούμε. Χθες μάθαμε το φοβερό, το οποίο οι αγρότες είναι στο πόδι, ότι τα λεφτά μπήκανε, λέει, αλλά δεν θα τα πάρουν γιατί δεν τα δίνει ο Σάλλας. Μα ποιος κυβερνάει αυτή τη χώρα? Ποιος είναι πρωθυπουργός? Ποιος έχει κυβέρνηση? Ο Σάλλας είναι πρωθυπουργός? Δηλαδή, παιδιά, πραγματικά δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Με την τελεία συνεχίζεται κανονικά. Και συνεχίζεται διότι το ποσοστό που σας δόθηκε στις εκλογές ήταν τέτοιο που σας δώσαν το μήνυμα, όπως έχετε πει, συνεχίστε.
Θα συνεχίσετε. Ναι, θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε μέχρι τελικής πτώσεως. Τι να σας πω. Σας ρώτησα και πριν 2-3 μέρες στο δελτίο τηλεφωνικά, τι θα λέγατε στον Πρωθυπουργό. Και μου είπατε τι θα έλεγα στον Πρωθυπουργό σήμερα. Καταρχήν βλέπουμε αυτό που βλέπουμε όλη την κυβέρνηση. Σήμερα η Μέρκελ ξαφνικά τον πήρε τηλέφωνο, λέει να του κλείσει ένα ραντεβού για τις 23 του μήνα. Βλέπουμε όλη την κυβέρνηση να είναι στα κανάλια και να κλαίγονται ότι μας κάνουν πόλεμο, θέλουν να μας ρέξουν. Αυτό δεν το ξέρανε από πριν. Δηλαδή τι περιμένανε, ότι θα βγουν και θα σκίσουν τα μνημόνια. Καλά, αυτά τα πήραν αμέσως πίσω. Τέλος πάντων, εντάξει, είπανε ψέματα, αλλά δέχομαι το εξής. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Δηλαδή έπρεπε να φύγει ο Σαμαράς. Συγγνώμη το κινητό μου, το κλείσω. Έπρεπε να φύγει ο Σαμαράς, έπρεπε να φύγει ο Βενιζέλος. Δέχομαι ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Εγώ που έκανα κριτική μεγάλη στην κυβέρνηση αυτή, το δέχομαι αυτό. Αλλά τώρα πια πρέπει να μας πούνε και τι είχαν στο μυαλό τους για τα δύσκολα. Γιατί τα εύκολα. Το ξέραμε ότι δεν θα συμβούν. Μήπως τους αδικείτε λίγο για το χρονικό διάστημα που βρίσκονται στην κυβέρνηση. Να περιμένουμε λοιπόν. Αλλά... Όχι, εγώ δεν λέω να περιμένουμε. Να περιμένουμε. Λέω. Αλλά όταν ένας πρωθυπουργός δεν μπορεί να επιβάλλει. Το απλό. Κύριε, δεν θα πάρετε αυτοκίνητα. Και όλο το διακύβευμα είναι αν πήραν τα αυτοκίνητα ή αν δεν το πήραν, αν το ένα, αν το άλλο. Όταν βγαίνει μια κυβέρνηση και λέει, εγώ τα λεφτά σας τα έβαλα αγρότες, αλλά δεν σας τα δίνει ο Σάλλας. Με συγχωρείτε, αλλά τα πράγματα. Δεν είναι θέμα χρόνου. Είναι βαθιά τα προβλήματα. Φαντάζομαι όμως το ξέρατε κι εσείς ότι είναι βαθιά, έτσι. Δηλαδή... Ναι, αλλά εγώ δεν πήρα την κυβέρνηση. Βεβαίως και δεν την πήρατε εσείς. Φαντάζομαι όμως, μάλλον ξέρω ότι γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά πώς παίζετε το σκηνικό. Εχθρικό περιβάλλον δεν είναι μόνο αυτοί που είναι έξω. Υπάρχει και εχθρικό περιβάλλον έσω. Ναι, έπρεπε να υπάρχει σχέδιο όμως. Αλλιώς πώς πας να πάρεις μια κυβέρνηση, πώς παίρνεις δηλαδή έναν λαό και μια χώρα ολόκληρη στην πλάτη σου, στο λαιμό σου. Πώς. Και τώρα τι θα κάνουμε. Εκλογές, ξανά εκλογές. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή... Το έχουν βάλει στο τραπέζι. Αν ξανακάνουμε εκλογές αυτή τη στιγμή, η οικονομία της Ελλάδας, ξέρετε που θα πάει. Θα είναι χειρότερο από το να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η λύση ποια είναι τελικά. Η λύση, υπάρχουν λύσεις. Κατά την τελεία. Κατά την τελεία εμείς έχουμε εναλλακτικό σχέδιο και το οποίο είναι η πρώτη φορά που θα το πω. Είναι να συνομιλήσουμε με τους δανειστές και με τους Ευρωπαίους και να απέχουμε από το ευρώ για κάποιο χρονικό διάστημα με έναν τρόπο που είμαστε εμπεριστατωμένοι σε αυτά που θα πούμε στο σχέδιό μας. Έχουμε ακριβώς τα βήματα πώς και τι, να μπορέσουμε να ορθοποδήσουμε, να γίνουμε ανταγωνιστικοί σαν οικονομία. Και τα χρωστούμενα. Τα χρωστούμενα θα παγώσουν ένα μικρό χρονικό διάστημα, ένα πώς θα σας το πω, ένα διαζύγιο μικρό, ένα μικρό διαζύγιο. Μια προσωρινή διάσταση, μια βελούδινη διάσταση. Τα χρωστούμενα θα παγώσουν, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Γιατί αλλιώς, εάν ξαναπάρουμε 30 δις, πάμε για γενοκτονία. Και γιατί να μας κάνουν τη χάρη. Γιατί αν δεν μας την κάνουν τη χάρη, τότε θα φύγουμε. Αναγκαστικά. Δηλαδή, είτε έτσι, μήπως είτε αλλιώς. Επειδή το αντιλαμβάνεστε και σε επίπεδο ευρωπαϊκής και. Κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Μήπως εκεί το πάνε όμως. Δηλαδή, ο Σόιμπλε πριν 3 μέρες είπε στο Βαρουφάκι. Θέλετε να βγάλουμε ένα σχέδιο για το Brexit, να γίνει ομαλά. Ναι, το είπε. Το είπε και ήταν ευκαιρία να το αρπάξουμε αυτό που είπε. Δεν ξέρω, ίσως παίζεται και μια κρυφή διπλωματία την οποία δεν την ξέρουμε. Προφανώς. Εύχομαι να είναι έτσι. Προφανώς και παίζεται. Εύχομαι. Αυτό ακριβώς είναι. Εύχομαι να είναι έτσι. Γιατί ξέρετε ότι υπάρχει και ο γεωστρατηγικός ρόλος της Ελλάδας. Δεν είναι μόνο είμαστε μην μια χαρά. Μην παίζουμε με αυτά. Με αυτά μην παίζετε. Μην παίζετε με αυτά και λένε πολλά γιατί ακούω πολλά λέγονται. Εμείς παίξαμε. Εκεί. Όχι εσείς. Έρχεται. Κάνει τζις. Έρχεται ο πρώην πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα, ο κύριος Σπέκχαρτ, και λέει από την Ελλάδα προς την Γερμανία, προσέξτε, του στέλνετε στην αγκαλιά της Ρωσίας. Δεν το είπαμε ούτε εμείς, οι δημοσιογράφοι, ούτε εσείς.
Το είπε ο πρέσβης, ο πρώην πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών. Και καλά. Γιατί το λέει? Με τα γεωπολιτικά και τα γεωστρατηγικά καλό είναι να μην παίζουμε. Ναι, δεν τα ξέρουμε και καλά. Είναι θέματα τα οποία πρέπει να γίνονται συνομιλίες μέσα σε γραφεία με κλειστές πόρτες και με ανθρώπους που τα γνωρίζουν καλά. Έχετε δίκιο. Ας μην τα βγάλουμε όλα στη ρούγα. Λοιπόν, αυτά που μπορούμε να πούμε είναι ότι χρειαζόμαστε εναλλακτικό σχέδιο. Όχι ένα, δύο και τρία. Δεν θα αφήσουμε τη χώρα, δεν θα αφήσουμε το λαό να πάει σε γενοκτονία. Λοιπόν, και εμείς έχουμε σχέδιο για όλα. Και για τη φοροδιαφυγή, η οποία δεν πατάσεται με τον τρόπο που λέει η κυβέρνηση. Υπάρχουν άλλοι τρόποι, τους οποίους έχουμε πει και στην διακαναλική, μέσω της ανάπτυξης κτλ. Αλλά τέλος πάντων... Βγήκε η Die Welt, η γερμανική εφημερίδα, και λέει οι Έλληνες, επιβεβαιωμένα, έχετε 800 δισεκατομμύρια στις ελβετικές τράπεζες. Τι... Το πόσο... Είναι αστρονομικό, κύριε Δημήτρη. 800 δισεκατομμύρια έχουν Έλληνες πολίτες σε ελβετικές τράπεζες. Τη λίστα που μας έδωσε η κυρία Λαγκάρντ, την έχετε δει? Εγώ την ξέρω απ' έξω. Την ξέρετε? Και τα 2062 ονόματα. Και εγώ την έχω στο γραφείο μου. Λοιπόν, μπορούμε να συνονόμαστε λοιπόν. Είναι βαριά ονόματα. Όλα. Είναι ονόματα που πολλά από αυτά είναι μέσα στο κοινοβούλιο. Είναι. Είναι μέσα στο κοινοβούλιο. Είναι. Σε όλα τα κόμματα. Σε όλα τα κόμματα. Τι θέλετε άλλο να πούμε τότε? Να βγάλουμε τις γραβάτες και να φύγουμε. Τι άλλο θέλετε να πούνε? Και εσύ λαέ βασανισμένε, κάτσε και πείνα. Κάτσε και πείνα. Και φάε παντεσπάνι. Αφού δεν έχεις ψωμί, φάε παντεσπάνι. Ένα-ένα τα ονόματα. Τα έχω στο γραφείο μου. Όποιος θέλει, όποιος επιθυμεί, μπορεί να έρθει στο γραφείο μου να του βγάλω τη λίστα Λαγκάρντ, πώς το λένε, κόπη, και να του τη δώσω. Να δει τα ονόματα. Από αύριο το πρωί θα τη μοιράζω. Λοιπόν, να κλείσουμε αγροτικά, κύριε Γκλέτσο. Να κλείσουμε αγροτικά. Για πείτε μου λίγο τώρα. Η ελιά στη στυλίδα πάει καλά? Τίποτα δεν πάει καλά. Τίποτα δεν πάει καλά, αγαπητέ μου. Τίποτα δεν πάει καλά, γιατί εκεί πέρα δεν έχει βρεθεί ένας να συζητήσει, να πει παιδιά, η κοινοτική οδηγία τι λέει, ο κοινοτικός νόμος τι λέει. Λέει ότι αφού πουληθούν οι ελιές που παράγουν οι χώρες, κράτη, έτσι, μετά θα βάλουμε άλλες. Από εδώ φεύγει η ελιά 1,5 στην καλύτερη περίπτωση, στην καλύτερη των περιπτώσεων. Στη Γερμανία πωλείται 20 και έχουμε βάλει ελιές από τρίτες χώρες. Και οι δικές μας δεν έχουν πουληθεί ακόμα. Αλλά δεν έχει πάει κάποιος να πει, παιδιά, τι γίνεται εδώ. Στα πιο χαμηλά κλιμάκια, δεν λέω να μιλήσει ο κύριος Βαρουφάκης για ελιές. Προς Θεού, έχει άλλα πράγματα να κάνει. Λέω φωτογραφίζεται στο Παρί. Κάνει κομμάτι σε αυτό το κομμάτι ένας άνθρωπος που τον γνωρίζετε, ο κύριος Αποστόλου. Θα ναι. Τον δείτε? Θα επιχειρήσετε μια συνάντηση? Έχω δει όλους τους προηγούμενους. Έχετε ευαισθησία στα αγροτικά? Έχω δει όλους τους προηγούμενους και έφευγα απογοητευμένος. Γιατί μου λέγανε οι προηγούμενοι, μα έχουν μπει υπογραφές. Του έλεγα λοιπόν στους προηγούμενους, μα αυτές οι υπογραφές είναι εσχάτη προδοσία. Τι να κάνω εγώ, δήμαρχε, μου έλεγε ο προηγούμενος και ο προπροηγούμενος, τι να πάω να πω στον κύριο Αποστόλ, θα μου πει τα ίδια. Και δεν θα φταίει κιόλας. Γιατί δεν μετήχε σε αυτές τις κυβερνήσεις και η κυβέρνησή του, έτσι. Ναι, αλλά, ναι, αλλά από εδώ και πέρα μπορεί. Και αλλάζουν. Έχουν συνέχεια όμως, έτσι. Και μπορούν να τα τροποποιήσουν. Κάποιος δεν πρέπει να τα αλλάξει αυτό. Κάποιος πρέπει να τα αλλάξει. Τουλάχιστον να εισπράξετε την διάθεση για να γίνει κάποια αλλαγή. Ή να σας δώσουν και κάποιες πρωτοβουλίες. Πρωτοβουλίες θα πάρουμε. Πρωτοβουλίες θα πάρουμε σαν τελεία. Γιατί το έχετε πει, γι' αυτό το λέω. Πρωτοβουλίες θα πάρουμε σαν τελεία, γιατί βαρέθηκα πραγματικά. Βαρέθηκα να κάθομαι να ακούω ακροατής τον κάθε αγοραστό και τον κάθε έναν να λέει και να κουνάει το χέρι και να μας κάνει μάθημα. Βαρέθηκα. Θα πάρω πρωτοβουλίες και ό,τι θέλει ας γίνει. Ό,τι θέλει ας κατεβάσει. Ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά, κύριε Γκλέτσο. Σας ευχαριστούμε. Πάμε λίγο στον απόϊχο του προσυνεδριακού διαλόγου της ΚΕΔΕ στην περιοχή, στην πόλη του Βόλου, να δούμε τι δήλωσαν συνολικά οι αυτοδιοικητικοί και από την Θεσσαλία, αλλά και αρκετοί βεβαίως από την περιφέρεια Στερεάς. Για να καταλάβουμε
Οι θέσεις της αυτοδιοίκησης για θέματα απασχόλησης και κοινωνικής οικονομίας και ζητήματα υγείας και κοινωνικής πρόνοιας, αλλά και τα τοπικά ζητήματα που απασχολούν τους Δήμους της περιφέρειας Θεσσαλίας και Στερεάς Ελλάδος, απασχόλησαν την προσυνεδριακή εκδήλωση διαλόγου που πραγματοποιήθηκε στον Βόλο, εν ώψη και του επικείμενου τακτικού συνεδρίου της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, που θα γίνει στις 7 και 9 Μαΐου στην Χαλκιδική με θέμα η αναβάθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης με τους πολίτες μπροστά. Εδώ, στον όμορφο Βόλο, θα εξετάσουμε τα ζητήματα της κοινωνικής πολιτικής και της κοινωνικής οικονομίας. Ζητήματα που ήδη η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού έχει συμβάλει στον αμέριστο βαθμό στην κρίση την οποία ζήσαμε τα τελευταία χρόνια, και οι πολιτικές της θα σημάνουν πολλά πράγματα για την ίδια την κοινωνία, για την ίδια τη χώρα τα επόμενα χρόνια. Είμαστε μέσα από αυτές τις εισηγήσεις μας έτοιμοι να αναλάβουμε τις ευθύνες και βέβαια να τις δώσουμε στο κράτος ώστε να τις λάβει και εκείνη υπόψη. Τεράστια προβλήματα. Καταρχήν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και μεγάλη χαρά που φιλοξενεί ο Βόλος αυτό το προσυνέδριο, που είναι μια, αν θέλετε, καταρχήν συνάντηση όλων των δημάρχων για να συζητήσουμε προβλήματα που απασχολούν την τοπική αυτοδιοίκηση, προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε άμεσα και θέματα τα οποία έχουμε να θίξουμε στη νέα κυβέρνηση για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από κάθε κομματικές και πολιτικές αγκυλώσεις που μαστίζουν τον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης, να λειτουργήσουμε και να δουλέψουμε για το καλό των Δήμων και των πολιτών. Καλωσορίζω λοιπόν αυτό το συνέδριο που φιλοξενείται στην ομορφότερη πόλη της Ελλάδος και εύχομαι σήμερα να είναι μια αρχή για ένα καλύτερο αύριο για την τοπική αυτοδιοίκηση. Πρέπει να ξεχάσουμε το εύκολο παρελθόν και να πάμε σε ένα δύσκολο παρόν και μέλλον. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να δημιουργήσουμε νέα κινήματα. Κινήματα τα οποία να επιρρητούν τη δημιουργικότητα, όχι τη σκοπιμότητα, τις δύσκολες αλήθειες και όχι την εύκολη δημαγωγία. Πρέπει να γίνει μια δημιουργική ανατροπή, η οποία μπορεί να γίνει. Γιατί πρώτος και δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης είναι πυλώνες σταθεροί για 5 χρόνια. Συνεπώς έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν με ασφάλεια, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να αλλάξουμε τα πράγματα. Να αλλάξουμε τα πράγματα, να σταματήσει πλέον αυτός ο εύκολος τρόπος του streaming για τις πολιτικές απόφασεις. Θα πρέπει να αλλάξει αυτός ο εύκολος τρόπος όλα τα κάνω. Θα πρέπει να αλλάξει ο εύκολος τρόπος όλα τα τάζω. Θα πρέπει να αλλάξει αυτό το κακό παρελθόν. Τα γνωρίζετε ίσως ότι ο Δήμος της Χαλκιδαίων, ο μεγαλύτερος Δήμος της περιφέρειας Στερεάς Ελλάδος, από χρόνια πολλά μαστίζεται πριν την έναρξη ακόμα της κρίσης το 2008 από την αποβιομηχάνηση και την ανεργία. Το 35% του πληθυσμού ζει σε συνθήκες ακραίας φτώχειας, είναι άνεργο, και αυτό σε ηλικίες των νέων ξεπερνάει το 60%. Πάμε στο αγροτικό δελτίο. Θα έχουμε συνέχεια και στο αυριανό δελτίο από το προσυνέδριο της ΚΕΔΕ. Αγροτικά λοιπόν, πάμε να δούμε τι δήλωσε από το κεντρικό δελτίο πριν από 2 ημέρες ο πρόεδρος του Πανφθιωτικού, ο κύριος Δημογιάννης, για τα χρήματα και τη συνδεδεμένη. Να θυμηθούμε τι είπε και επιστρέφουμε. Δυστυχώς, και ενώ οι αγρότες τη Δευτέρα το πρωί θα ήταν στην Αγροτική Τράπεζα να εισπράξουν τη συνδεδεμένη όπως είχε προγραμματιστεί και όπως γνωρίζουμε κι εμείς, χθες το βράδυ προέκυψε μια εμπλοκή. Ποια ήταν η εμπλοκή? Η εμπλοκή έχει σχέση με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που απαγορεύει στην Τράπεζα Πειραιώς να εκταμιεύσει υπό μορφή δανείου τα 190 περίπου εκατομμύρια ευρώ για να δοθεί συνδεδεμένη στους αγρότες. Έχουν γίνει οι έλεγχοι, ο ΠΚΠ έχει τελειώσει το έργο του, έχουν σταλεί τις σχέδες. Σίγουρο, κύριε Δημογέννη. Είναι οι πληροφορίες που έχουμε και να σας πω και κάτι. Και επιτέλους, αφού εμείς έχουμε φόβους, έχουμε κάποιες πληροφορίες, τους έχουμε πει δημοσίως, τους έχουμε επικοινωνήσει με βουλευτές, με παράγοντες του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Ναι. Ας βγει κάποιος να μας διαψεύσει. Δεν σας απαντά κανένας γι' αυτό? Οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι ναι, όλοι έχουν αυτούς τους φόβους. Ότι... Μάλιστα. Αυτά είπε ο κύριος Δημογιάννης. Πάμε τώρα, Γιώργο, να δούμε τι είπε και ο κύριος Τσαγαλάς, του ορχομενού, των που είπε ότι τα χρήματα θα εμφανιστούν στους λογαριασμούς και επιστρέφουμε ζωντανή συζήτηση. Η πληροφόρηση, ναι, του κυρίου Δημογιάννη ήταν από την Τράπεζα Πειραιώς. Η πληροφόρηση του κυρίου Τσαγαλά, που θα ακούσουμε, ήταν από το Υπουργείο. Για να δούμε. Δεν υπάρχει ολόκληρη αλήθεια σε αυτά που υπόθηκαν. Η παραπληροφόρηση ή κατευθυνόμενη πληροφόρηση. Από ό,τι άκουσα από τον συνάδελφο, η πληροφόρηση του είναι από την Τράπεζα Πειραιώς. Ναι. Αυτό είπε ο κ. Δημογιάννης.
Αυτό κάτι λέει. Εγώ αυτό που ξέρω, και αυτό μπορώ να πω, χωρίς να είμαι απόλυτος, αυτή την πληροφόρηση. Ναι, αλλά εδώ ότι... πρέπει να μας πείτε κι εσείς ποια είναι η δική σας πληροφόρηση. Είναι το Υπουργείο. Ναι, ναι, το Υπουργείο. Από το Υπουργείο είναι... λοιπόν, εσείς έχετε την πληροφόρηση που λέει τι, ότι... Ότι οι λίστες έχουν παραδοθεί από την Πέμπτη, υπάρχει ένα βαλέ, υπάρχει μία εμπλοκή και η εμπλοκή... Δηλαδή εσείς λέτε ότι τα χρήματα θα εμφανιστούν στους λογαριασμούς. Τη Δευτέρα, όχι. Όχι. Εγώ πιστεύω πως το τέλος της εβδομάδας θα εμφανιστούν. Πέμπτη Παρασκευή. Την Πέμπτη την Παρασκευή. Ναι. Θέλετε να σας πω τι πιστεύω. Βεβαίως. Δεν είναι ούτε βαλέρ, είναι το βαλέρ που κρατάει η τράπεζα, ούτε τίποτα άλλο. Κάνει αντίπραξη η τράπεζα γιατί της πήραν τα λεφτά, τα αποθηματικά από εκεί πέρα. Ήταν πολλά τα λεφτά. Το είχατε πει πριν λίγες μέρες, κύριε Τσαγαλά, αυτό. Ορίστε. Το είχατε πει ξανά, λέω αυτό. Αυτό το ίδιο το σύριαλ συνεχίζεται. Αυτή η υπόθεση συνεχίζεται με διαφορετικά επεισόδια. Και ποιος μπορεί να κατηγορήσει τους αγρότες τώρα? Γιατί κανένας, μα ακούσατε τι είπε στην αρχή ο κ. Δημογέννης, δεν βγαίνει ένας να μας το διαψεύσει. Εμείς, μα πει, έτσι είναι. Εμείς έχουμε πράγματα. Τους φόβους μας με αυτά που έχουμε περάσει στο παρελθόν. Θα βγει ένας να το διαψεύσει. Επίσημα, ένας βουλευτής, κάτι, κάποιος να βγει να μιλήσει. Με τόσα που έχουν περάσει, δικαιολογημένα να αντιδρούν. Για να δούμε, να λοιπόν, κλείσουμε την αναδρομή. Κάποιος ή δεν βγήκε. Τι δήλωσε ο κ. Καραναστάσης, ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε στο αγροτικό ζήτημα. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο πρόβλημα. Το τι λέμε. Γίνεται τώρα. Είναι. Εδώ είναι παιχνίδι τραπεζών. Εγώ είμαι βέβαιος γι' αυτό, γιατί σας το λέω αυτό γιατί μετά την ορκομοσία με του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, του κ. Παυλόπουλου, την Παρασκευή το βράδυ. Και ο πρόεδρος του Πανθυωτικού Αγροτικού Συλλόγου, ο κ. Δημογιάννης, και είπε: ας βγει ένας βουλευτής να ξεκαθαρίσει τι γίνεται. Βγαίνω εγώ. Πείτε και απαντώ, μας, και απαντώ, και απαντώ, γιατί δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μίλησα με τον κύριο Αποστόλου, τον συνάδελφό μου και υπουργό, αναπληρωτή υπουργό, τον αρμόδιο υπουργό, ο οποίος είπε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή όσον αφορά με την χρηματοδότηση και τέθηκε θέμα από την τράπεζα Πειραιός, αυτή η οποία αντικατέστησε την Αγροτική Τράπεζα Ελλάδος, η οποία βοηθούσε πάρα πολύ με την αγροτική πίστη όλους τους καλλιεργητές, όλους τους αγρότες, και ήταν γνωστό ότι τέτοια περίοδο η τράπεζα, η Αγροτική Τράπεζα Ελλάδος βοηθούσε όλους τότε για να ξεκινήσει η καλλιεργητική περίοδος, γιατί ξεκινάει η καλλιεργητική περίοδος αυτή τη στιγμή, και είναι ένα παιχνίδι, και το λέω ακριβώς έτσι όπως είναι, ένα παιχνίδι της Τράπεζας Πειραιός με την Τράπεζα της Ελλάδος, για να μπορέσει μέσα από την διαχείριση κάποιων θεμάτων, των διαθεσίμων ή οτιδήποτε άλλο, και αυτό παίζεται σε βάρος του κόσμου. Τα χρήματα θα μπουν στους λογαριασμούς. Εμάς μας υποσχέθη και ο κύριος Αποστόλου ότι τα χρήματα θα μπουν σύντομα. Διαφορετικά, και θέλω να τελειώσω εδώ, εγώ θα είμαι μαζί με τους αγρότες όταν αυτοί αποφασίσουν, εάν σε εύλογο χρονικό διάστημα δεν γίνει, θα είμαι μαζί με τους αγρότες στις κινητοποίησεις τους, αν χρειαστεί να γίνουν. Βάζουμε στην κουβέντα ευθύς αμέσως τον πρόεδρο του Πανθυωτικού. Νομίζω, καλησπέρα και κύριε Δημογιάννη. Αν είχε παγίδα, είχε ήταν η καλύτερη παγίδα που στήθηκε και για να βγουν να απαντήσουν. Παρά με τον τοίχο να ακούσουν τα ποντίκια. Τα ποντίκια φόραξαν βοήθεια σήμερα. Καταρχάς, θέλω να εκθιάσω το ρόλο του κυρίου Καραναστάση σαν βουλευτή της κυβέρνησης. Είχαμε αυτές τις μέρες μια πολύ καλή συνεργασία. Σήμερα ο άνθρωπος βρίσκεται στην Αθήνα και νομίζω ότι επιτέλους έχει τελειώσει το σύριαλ αυτό που αφορά τις επιδοτήσεις των αγροτών, τη συνδεδεμένη. Ποιος να σας κατηγορήσει με όλα αυτά που έχετε περάσει? Σήμερα το μεσημέρι, επιτέλους ήρθε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εντολή ότι μπορούν να εκταμιευθούν τα χρήματα, και άρα λοιπόν μέχρι βαριά την Τετάρτη το πρωί θα είναι προς διαθέσιμα στους δικαιούχους. Θεωρώ τέλος καλό, όλα καλά. Τώρα, αν θέλετε να κάνουμε μια αναδρομή. Όχι, δεν θέλουμε. Εντάξει. Να κοιτάμε θετικά και μπροστά, κύριε Δημογιάννη. Το καλό είναι εμείς είμαστε εδώ πέρα να μεταφέρουμε τις πληροφορίες, να ασκούμε και εμείς πιέσεις στο βαθμό που μπορούμε να ασκήσουμε. Βλέπουμε ότι κάποια πράγματα έχουν αποτέλεσμα και εμείς εδώ νιώθουμε και εμείς χαρούμενοι και ικανοποιημένοι, διότι εσείς ως αγρότες δικαιώνεστε. Κάνετε τη δουλειά σας. Όχι ως αγρότες, κύριε Στεριόπουλε, ως πολίτες αυτής της χώρας έχουμε υποχρέωση από το Σύνταγμα
να διεκδικούμε και να παλεύουμε. Έχετε δίκιο, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και με οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν μπορούμε αγρότες τώρα, συνδικαλιστές, με αγώνες χρόνια, να γινόμαστε βασιλικότερες του βασιλέως. Ξέρετε ότι από τη θέση μου, σε αυτό το πάνελ, έχω βρεθεί πολλές φορές και έχω κατηγορήσει άπαντους όσους δεν κάνουν καλά το έργο τους. Και δεν μπορούμε επιτέλους να κυνηγάμε ανεμόμυλους. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ είναι μια κυβέρνηση την οποία εμείς στηρίζουμε. Και στηρίζουμε όλοι μας τις δυνάμεις, γιατί βλέπουμε ότι από αυτή την κυβέρνηση θα υπάρξει, αν είναι η τελευταία μας διέξοδος, να υπάρξει κάποιο αποτέλεσμα στην πατριδούλα μας εδώ που παλεύουμε όλοι. Από εκεί και πέρα όμως, μια υπεύθυνη κυβέρνηση δεν μπορεί να λέει ότι δεν τους δίνει τα λεφτά ο Σάλλας. Θα πρέπει κάποια στιγμή να πατήσουν πόδι. Το δημόσιο έχει το 57% της Τράπεζας Πειραιώς. Αν δεν τους αρέσει ο Σάλλας, ο διευθύνων, σύμβουλος ή οποιοδήποτε άλλος, αύριο το πρωί οφείλουν στον ελληνικό λαό και θα πρέπει να τον αντικαταστήσουν. Αυτά όσον αφορά τις συνδεδεμένες, τις επιδοτήσεις, θεωρώ ότι μέχρι την Τετάρτη θα δοθούν. Δόθηκε ένα τέλος επιτέλους. Διαφορετικά και ο κύριος Καρναστάς στον δρόμο. Το έχει πει ο κύριος Τσαγαλάς. Όλοι μαζί στον αγώνα. Ο Αποστόλης ο Καρναστάς, σας επαναλαμβάνω ότι κράτησε ένα... Φαντάζομαι όμως ότι ο κύριος Αποστόλου, επειδή είναι πάρα πολύ σοβαρός άνθρωπος και δεν λέει πράγματα στον αέρα, αυτά που λέει τα εννοεί, έτσι δεν είναι. Ήταν και συγκυρία ότι αυτές τις μέρες ο κύριος Αποστόλου έλειπε στο εξωτερικό. Υπήρξε μια παρέμβαση με το μεσημέρι του κύριου Λαφαζάνη προς τη σωστή κατεύθυνση και νομίζω ότι το πράγμα τελείωσε. Ευελπιστώ δηλαδή και ελπίζω, η διαβεβαίωση είναι ότι μέχρι την Παρασκευή θα βρίσκονται τα χρήματα στα βιβλιάρια των δικαιούχων. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε. Να μην ξύνουμε άλλο πληγές, να ακούμε και ευχάριστες ειδήσεις. Καλό βράδυ κύριε Δημογιάννη, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Διαφημίσεις, έχουμε σε λίγο ρεπορτάζ από το Περιφερειακό Συμβούλιο, αρκετά ζητήματα τα οποία θα σχολιάσουμε σε λίγο. Ξανά το θέμα των διοδίων, αλλά και φοροτεχνικές απόψεις. Κοντά μας θα είναι ο κύριος Κωστόπουλος, αλλά και πολιτικές τοποθετήσεις. Πάμε σε διαφημίσεις. Όταν στηρίζεις τις μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις, την αγροτική οικονομία, όταν επενδύεις στην ηλεκτρονική τραπεζική, στην πράσινη επιχειρηματικότητα, τότε αποδεικνύεις γιατί είσαι η πρώτη τράπεζα στην Ελλάδα. Ξυλεμπορική Λαμίας. Εκεί που το ξύλο είναι η πρώτη ύλη, η ξυλεμπορική είναι η πρώτη επιλογή. Ξυλεμπορική Λαμίας. Ποιοτικά υλικά και σύγχρονες προτάσεις. Μεγάλη ποικιλία χρωμάτων μελαμίνης MDF. Πάγκι, πατώματα laminate, ραμποτέ. Υλικά επιπλοποιίας, βιομηχανική ξυλία σε πολυσυχονδρική λιανική. Εισαγωγέας και διανομέας, Κρόνος Παν και Ακρίτα. Ξυλεμπορική Λαμίας σημαίνει πείρα, γνώση, επαγγελματισμός. Ξυλεμπορική Λαμίας. 4 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Λαμίας Αθηνών. Εισαγωγές και εμπορία ιαπωνικών αυτοκινήτων και ανταλλακτικών Παναγιώτης Τάντος και ΣΥΑ Όμικρον Έψιλον. Έκθεση μεταχειρισμένων αυτοκινήτων μικρών φορτηγών 4x4 και 4x2. Μεταχειρισμένα ιαπωνικά ανταλλακτικά αυτοκινήτων παντός τύπου. Κινητήρες εξελιγμένης τεχνολογίας, πετρελαίου και βενζίνης. Μηχανικά μέρη, καμπίνες, καρότσες. Μέρη φανοποιίας καινούριων και παλαιών μοντέλων και συνεργείο αυτοκινήτων. Παναγιώτης Τάντος και ΣΥΑ Όμικρον Έψιλον. Τραγάνα Λοκρίδος. 135 χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμίας. Κόμβος Τραγάνας. Τηλέφωνα 22330 92360 και 92065. Εμπιστευόμαστε απόλυτα ένα όνομα. Σπάλ. Κουφώματα αλουμινίου. PVC. Υαλοπετάσματα. Θωρακισμένες και εσωτερικές πόρτες. Σπάλ. Με συνέπεια και αξιοπιστία. Με σύγχρονες αντιλήψεις και εγκαταστάσεις. Γιατί δεν ακολουθούμε τις εξελίξεις. Τις δημιουργούμε. Σπάλ. Σε κάθε σπίτι. Αξίζει το καλύτερο. Τώρα η εταιρεία Αδελφή Καβαδία ΑΕ, συνεργαζόμενη με το νέο φορέα Mega Euronics, σας προσφέρει τις χαμηλότερες τιμές σε όλες τις ηλεκτρικές συσκευές. Σε μας θα βρείτε αποκωδικοποιητές για το νέο ψηφιακό σήμα, καθώς και μεγάλες προσφορές σε όλες τις τηλεοράσεις, αποσύροντας την παλιά σας με νέας τεχνολογίας. Αδελφή Καβαδία. Ποιότητα και οικονομία σε όλα μας τα είδη.
Μεταφορά ή μετακόμιση. Μόνο σου. Δεν χρειάζεται να πάθεις για να μάθεις. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική. 45 χρόνια εμπειρίας με σύγχρονα φορτηγά αυτοκίνητα κλειστού τύπου, ανυψωτικά γερανοφόρα οχήματα. Με υπηρεσίες συσκευασίας, αποθήκευσης και τοποθέτησης στο χώρο σου σε πολύ προσιτές τιμές. Συχνά δρομολόγια Λαμία, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και ανταπόκριση σε όλη την Ελλάδα από πόρτα σε πόρτα με έμπειρο προσωπικό. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική στο τηλέφωνο 2231 033 934 και στη Λεωνίδου 64 Λαμία. Αναλαμβάνουμε τη μετακόμισή σας από το Αλφα ως το Ωμέγα. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμί, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ζητήστε το με το νέο του όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Επιστροφή στο Δελτίο Ειδήσεων. Πάμε στο σημερινό Περιφερειακό Συμβούλιο, όπου υπήρξαν αρκετές ειδήσεις, είτε αφορούσε θέμα διοδίων, είτε επίορκους υπαλλήλους της περιφέρειας, αλλά και άλλες ειδήσεις. Θα τις σχολιάσουμε τηλεφωνικά ευθύς αμέσως με τον Περιφερειάρχη Στερεάς, τον κύριο Μπακογιάννη, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλησπέρα, κύριε Μπακογιάννη. Καλησπέρα, κύριε, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά, κύριε Μπακογιάννη. Να, ευχαριστώ πολύ. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο ζήτημα, με τον υπάλληλο που με συνδυασμένες ενέργειες και προσπάθειες και εντοπίσατε γρήγορα και πήρατε και τα πρώτα στοιχεία για να τα καταθέσετε στη δικαιοσύνη. Κοιτάξτε, πραγματικά την Παρασκευή το πρωί γίναμε δέκτες μιας ενημέρωσης από υπηρεσιακά στελέχη της Περιφερειακής Ενότητας Βιωτίας, της Περιφερειακής Ενότητας Έρθιμης, συγχωρείτε, ότι υπάρχει ένα περίεργο ζήτημα που έχει να κάνει τα παράβολα. Αμέσως εγώ έδωσα την εντολή να γίνει η έρευνα, η υποκατατική εξέταση μέσα στο Σαββατοκύριακο, όπου διαπιστώσαμε ότι δυστυχώς μόνο στους 4 μήνες, γιατί αυτό προλάβαμε να ερευνήσουμε, συνεχίζουμε την προσπάθεια, η περιφέρειά μας έχει χάσει κοντά στα 110.000 ευρώ. Προφανώς, άμεσα, ο υπάλληλος ο οποίος εμπλέκεται ή φέρεται να εμπλέκεται σε αυτό το κύκλωμα έχει τεθεί σε αργία και ο φάκελος έχει αποσταλεί στον εισαγγελέα. Εμείς θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα σε κάθε κατεύθυνση ότι αυτή η περιφερειακή αρχή δεν πρόκειται να δεχτεί τέτοια φαινόμενα. Ότι υπάρχει μηδενική ανοχή και ότι επιτέλους κυρίζει μια νέα γενιά στα πράγματα, η οποία, όπως είπα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο σήμερα το πρωί, απελευθερωμένη από τα βάρη και τις εξαρτήσεις του παρελθόντος, θα δώσει μια γροθιά στο μαχαίρι, θα σπάσει αυγά. Έστε. Κύριε Μπακογιάννη, σας τρέχουμε στην επικαιρότητα. Θέμα διοδίων, γιατί είναι μια ανοιχτή πληγή και παραμένουμε σε κλειό διοδίων. Όχι μόνο παραμένουμε, αλλά ποιούμε σε αυτό το κλειό των διοδίων. Σήμερα προσθέθηκαν άλλα 3 διόδια. Έχουμε φτάσει λοιπόν πλέον στα 9. 9 διόδια στον ομό Φτιώτιδα σε μια απόσταση 140 μέτρων. Μιλάμε νομίζω για μια διεθνή πρωτοτυπία. Είμαστε για τον Guinness, κύριε Μπακογιάννη. Πραγματικά είμαστε για τον Guinness και νομίζω ότι έχει φτάσει η ώρα να ξαναδούνε μόζι το ζήτημα σοβαρά, με λογική. Καταλαβαίνετε ότι τα διόδια είναι βαθιά αντιαναπτυξιακά, ότι λειτουργούν πάρα πολύ αρνητικά για την ανάπτυξη της οικονομίας της περιοχής μας. Και γι' αυτό και εμείς ερχόμαστε και καταθέτουμε μια απλή πρόταση και λέμε ότι πλέον από τη μία τα διόδια θα πρέπει να υπολογίζονται βάσει χιλιομετρικής απόστασης και από την άλλη πρέπει να λαμβάνονται υπόψη κοινωνικές ομάδες όπως οι άνεργοι στην τιμολόγησή τους. Θα αναλάβει δράση η Επιτροπή? Ασφαλώς θα αναλάβει δράση η Επιτροπή. Προχωρήσουμε σε όλες τις αναγκαίες ενέργειες και σε όλες τις κινήσεις. Θα απευθυνθούμε στα Υπουργεία, θα απευθυνθούμε στην κυβέρνηση. Προεκλογικά ακούσαμε πολλές εξαγγελίες, πολλές δεσμεύσεις. Τώρα είναι η ώρα να περάσουμε τα λόγια στην πράξη. Πάμε τώρα στο άλλο μεγάλο ζήτημα που σας άκουσα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ούτε ευρώ από το κράτος για τις τεράστιες καταστροφές σε ολόκληρη την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Και αυτό είναι απορίας άξιο.
Πραγματικά, εγώ με θλίψη διαπιστώνω αυτό. Είναι πρώτη φορά τα τελευταία 5 χρόνια και αναφέρομαι στα 5 χρόνια επίτηδες, γιατί μιλάμε τώρα για την εποχή του μνημονίου. Δεν μιλάμε για μια άλλη περασμένη έτσι, περίοδο που, αν θέλετε, τα πράγματα ήταν πιο χαλαρά. Πρώτη φορά έχουμε τόσο μεγάλες φυσικές καταστροφές και δεν έχει έρθει ένα ευρώ. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής πάρα πολύ απλό. Λέμε στο κράτος, δώστε μας τα εφόδια, δώστε μας τα χρήματα για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Η περιφέρεια και οι δήμοι. Δεν ζητάμε τίποτα ιδιαίτερο, δεν ζητάμε κάποια χαριστική ρύθμιση. Ζητάμε το ελάχιστο. Ζητάμε το αυτονόητο. Να μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι οι υποδομές μας θα είναι λειτουργικές. Τίποτα παραπάνω και τίποτα λιγότερο. Λοιπόν, να κλείσουμε με την συμμετοχή της περιφέρειας στην Διεθνή Έκθεση Τουρισμού στην Ρωσία. Κύριε Μπακογιάννη, αναχωρείτε και εσείς. Αναχωρούμε αύριο για τη Μόσχα, όπου γίνεται μία από τις μεγαλύτερες τουριστικές εκθέσεις στην Ευρώπη. Όπως ξέρετε, την προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν στο Βερολίνο. Κάθε φορά που πηγαίνουμε σε μία τουριστική έκθεση, έχουμε μία ξεκάθαρη ατζέντα. Η ατζέντα μας αυτή την εβδομάδα στη Μόσχα είναι η προώθηση του θρησκευτικού τουρισμού. Αντιλαμβάνεστε ότι οι Ρώσοι, με τους οποίους μοιραζόμαστε κοινές παραδόσεις και με τους οποίους έχουμε πάρα πολλά κοινά και πολύ ισχυρούς θρησκευτικούς δεσμούς, δείχνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την καρδιά της Ελλάδος, για τη στερά Ελλάδα. Εμείς έχουμε μοναδικές σχέσεις, έχουμε μοναδικούς κρυμμένους σταυρούς, έχουμε σπουδαία βυζαντινά μοναστήρια και εκκλησίες. Νομίζω ότι μπορούμε να τους προξενήσουμε το ενδιαφέρον. Θα έχω συναντήσεις με πολλά υψηλόβαθμα στελέχη της ρωσικής κυβέρνησης, με τον κυβερνήτη της Μόσχας, με τουριστικούς πράκτορες, με επαγγελματικούς του κλάδου. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να προωθήσουμε τον τόπο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ, κύριε Περιφερειάρχα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παγκογιάννη. Καλό ταξίδι. Να είστε καλά. Και καλά αποτελέσματα. Πολύ. Λοιπόν, Γιώργο, συνεχίζουμε εμείς τώρα. Πάμε στην υπόλοιπη επικαιρότητα. Μάλλον να το συνδέσουμε λίγο με το θέμα των καταστροφών που είπε και τι δηλώνει και ο κύριος Σουλιώτης, ο δήμαρχος Καρπενησίου, ότι και αυτοί δεν έχουν δει ακόμα ευρώ. Απογοητευμένος, κυριολεκτικά. Και με μεγάλες καταστροφές. Καταγράψαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα τις τεράστιες καταστροφές στην Βρετανία. Έσωζαν κόσμο από τα χωριά επειδή έπεφταν τα βουνά και οι δρόμοι. Είναι απίστευτο αυτό πραγματικά που συμβαίνει. Αλλά και ο άνθρωπος λέει το πιο απλό. Έχω χρήματα στα ταμεία μου συγκεκριμένα, τα ξοδεύω για να τα ξαναφτιάξω πάλι και ξαναρίχνει μια βροχή και ξαναχαλάνε. Και εγώ απλά ξοδεύω χρήματα στον αέρα. Είναι απλό. Να τον ακούσουμε. Έχουν περάσει περίπου 1,5 μήνας από τις καταστροφικές πλημμύρες που έπληξαν το Δήμο Καρπενησίου αλλά και το νομό Ευρυτανίας γενικότερα. Με συντονισμένες προσπάθειες του Δήμου Καρπενησίου, της Αντιπεριφέρειας και της Περιφέρειας, καταφέραμε μέχρι σήμερα να αποκαταστήσουμε σε ένα μεγάλο βαθμό τα δίκτυα, είτε αυτά αφορούσαν οδοπία είτε αφορούσαν δίκτυα ίδρυψης. Δυστυχώς και με τα συνεχιζόμενα καιρικά φαινόμενα που έχουμε, σήμερα έχουμε πραγματικά οικονομικά στεγνώσει και δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε αυτά που θα θέλανε οι δημότες μας και σε αυτά που θα θέλαμε κι εμείς να προσφέρουμε. Είναι γεγονός ότι οι τελευταίες καταστροφές γύρισαν πολλά χωριά μας πολλά χρόνια πίσω. Κάνουμε έκκληση και στην κεντρική κυβέρνηση μετά από αυτό το διάστημα ανοχής που υπήρχε και κατανόησης, θα μπορούσα να πω, λόγω των νέων καθηκόντων και της αλλαγής της κυβέρνησης. Σήμερα όμως πρέπει να πάρουμε κάποια χρήματα, να μπορέσουμε σιγά σιγά να προγραμματίζουμε τα επόμενα βήματά μας, γιατί εμείς ως νομός και ως Δήμος έχουμε κι άλλο ένα χαρακτηριστικό. Πολλά χωριά μας είναι σχεδόν ακατοίκητα το χειμώνα, αλλά από τις πρώτες μέρες της άνοιξης οι δημότες μας γυρίζουν στα χωριά και έχουν απαιτήσεις να βρουν τα χωριά τους καθαρά, να έχουν δρόμους που θα μπορούν να πάνε και στα βουνά οι κτηνοτρόφοι μας και στις δουλειές τους οι υπόλοιποι δημότες. Γι' αυτό κάνουμε μια συντονισμένη προσπάθεια και μια έκκληση να υπάρξει κάποια ανταπόκριση, έστω και σε επίπεδο συνεννόησης σε πρώτη φάση, για να δούμε πώς θα χειριστούν από εδώ και πέρα την κατάσταση. Ξανά στο θέμα των διοδίων, γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον για τη Φθιώδη, όπως τα σχολιάσαμε και με τον Περιφερειάρχη. Θα δώσουμε συνέχεια. Θα πάμε να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον κύριο Καπερνάρο, που είναι πρόεδρος του κόμματος ΡΙΖΕΣ. Καλησπέρα, κύριε Καπερνάρο, από τη Λαμία. Καλησπέρα. Κύριε Σουργιόπουλε, να είστε πάντα καλά. Λοιπόν, είμαι ο Γιάννης Βούτσινος και εγώ στο σχολιασμό. Το ζήτημα τώρα, βέβαια, είναι αυτά τα περίφημα διόδια που φορτώνεται η Φθιώτιδα, αλλά εσείς ξέρετε και πάρα πολύ καλά αυτό το ευαίσθητο θέμα με τους παραδρόμους και με τους επιχειρηματίες αριστερά και δεξιά που ουσιαστικά βρήκαν τον πελά τους. Το ξέρω και εγώ, αλλά πολύ καλύτερα το ξέρουν οι βουλευτές σας και το ξέρουν οι επιφανείς της Λαμίας, διότι εκδόθηκε πριν από 2 χρόνια, 3 νομίζω, μία απόφαση ασφαλιστικών μέτρων, όπου δικαιολογούσε τους πρατηριούχους
και έλεγε και απηγόρευε στη νέα οδό ΑΕ στη συμμετοχή των Ελλήνων και των Ισπανών που είναι εκεί, στην εταιρεία αυτή, να κλείσουν τα πρατήρια, διότι, λέει η δικαστική απόφαση του πρωτοδικείου Λαμίας, δεν είχαν γίνει παράδρομοι, όπως είχε δεσμευτεί η κυβέρνηση, η ενιαία κυβέρνηση, όποιου χρώματος κι αν είναι, και ήταν υποχρεωμένη η παραχωρησιούχος εταιρεία να φτιάξει τον παράδρομο. Διότι η φιλοσοφία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι οποιοδήποτε Έλλην πολίτης γεμίζει το ρεζερβουάρ του αυτοκινήτου του και έχει δικαίωμα να πάει στη Θεσσαλονίκη χωρίς να πληρώσει ένα ευρώ διόδιο, διότι έτσι πρέπει να γίνεται. Δηλαδή να υπάρχουν οι παράδρομοι. Δεν μπορείς να υποχρεώνεις τον οποιονδήποτε Έλληνα να, για να πάει όπου θέλει να υποχρεώνεται να πληρώνει διόδια όταν δεν υπάρχουν οι παράδρομοι που ενώνουν την Αθήνα με τη Θεσσαλονίκη. Έτσι λοιπόν, ναι, ναι, από το 90 χιλιόμετρο από τη μεταμόρφωση ουσιαστικά μέχρι το 180 χιλιόμετρο, μέχρι τα Σκάρπια, τα δικά σας, έπρεπε, ναι, να μην υπάρχουν διόδια. Πρώτον, διότι αυτή η εθνική οδός έγινε με τα λεφτά του ελληνικού λαού από τον κρατικό προϋπολογισμό. Και δεύτερον, τα διόδια αυτά που συγκεντρώνονται δεν πάνε για όσα τα αποδοτικά τέλη για την επισκευή των δρόμων. Πάνε για να αρχίσει να επισκευάζεται η αιώνια οδός. Και ένα τρίτο και σπουδαιότερο, είχε πει το πρωτοδικείο της Λαμίας ότι δεν πρέπει να πληρώνονται διόδια, εκεί είπε ότι δεν πρέπει να κλείσει ο δρόμος. Αλλά κατ' επέκταση, λέω εγώ, έτσι, με διασταλτική ερμηνεία, δεν πρέπει να πληρώνουν διόδια οι Έλληνες αφού δεν υπάρχουν οι απαραίτητοι υποχρεωτικοί παράδρομοι που ενώνουν την πρωτεύουσα με τη συμπρωτεύουσα. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μία διαβούλευση για να αλλάξει ο νόμος με έναν άλλο νόμο. Και μιλάω για τον αρχικό του 7, τον επόμενο του 13 και αυτόν που η κυβέρνηση τώρα λέει ότι θα γίνει συνολική επαναδιαπραγμάτευση για αυτή την ιστορία. Εσείς πώς το βλέπετε? Εγώ το βλέπω σαν ωρεοποιημένη αοριστολογία και μία ανέξοδη γενικολογία γύρω από τα ίδια, διότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν θα έπρεπε να πληρώνεται διόδια στη Λαμία αφού δεν υπάρχει παράδρομος να περνάει μπροστά από τα Μάρμαρα του Κονιά. Μάλιστα. Διότι η σύμβαση λέει ότι θα έπρεπε όταν βρίσκεις φυσικό εμπόδιο πάντοτε με το πνεύμα ότι ξεκινάς από την Αθήνα να φτάσεις στη Θεσσαλονίκη μόνο γεμίζοντας το ρεζερβουάρ σου αφού δεν κάνεις χρήση της ελληνικής οδού και θα πας λοιπόν και βρίσκεις εμπόδιο στη θάλασσα που είναι τα Μάρμαρα του Κονιά, μπαίνεις μέσα στην εθνική οδό, ξεπερνιέται το εμπόδιο διότι δεν υπάρχει παράδρομος εκεί, ξαναβγαίνεις στον κανονικό παράδρομο και προχωράς ούτω καθεξής μέχρι που να φτάσεις στη Θεσσαλονίκη ή στην Αλεξανδρούπολη. Έτσι όπως λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να καταλάβω καλά, κύριε Καπερνάρο, λέτε ότι ακόμα και έτσι όπως είναι η κυβέρνηση μπορεί να την προσβάλλει την απόφαση? Έπρεπε ήδη να είχε προσφύγει στα δικαστήρια, διότι η παραχωρησιούχος δεν είχε τηρήσει τους όρους της σύμβασης Σουπλιά. Ο Σουπλιάς βεβαίως ποιούσε πάντοτε την Νίζαν για τους λόγους που ξέρει αυτός, καθώς και το κόμμα του. Ωστόσο δεν προσέφυγε κανείς στα δικαστήρια για να καταγγείλει και όχι μόνο δεν έκανε αυτό, να καταγγείλει τη σύμβαση και να ζητήσει αποζημιώσεις, αλλά αυτοί απαιτούσαν αποζημιώσεις και όχι μόνο δεν έγιναν αυτά, αλλά ήρθε ο Χρυσοχοΐδης και τους έδωσε περισσότερα λεφτά διότι άλλαξαν οι συνθήκες λόγω της κρίσεως. Τον ρώτησα με επίκαιρη ερώτηση, ποια κρίση ρε, είχε κρίση το 2007 που έπρεπε να φτιάξουν παράδρομους. Και αφού ρε δεν έκαναν τους παράδρομους το 2007, γιατί δεν καταγγείλατε? Και αφού ρε δεν καταγγείλατε, γιατί τους δίνετε παραπάνω λεφτά τώρα? Την απάντηση της επίκαιρης ερώτησης θα τη στείλω στο κανάλι σας να τη διαβάσετε ως διάλογο, θεατρικού διαλόγου, ως σενάριο, τι ρωτούσε ο βουλευτής Καπερνάρος και τι απαντούσε ο υπουργός Χρυσοχοΐδης. Και εκεί θα έχετε εναλλάξει δάκρυ και γέλιο.
Ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Να είστε καλά κι εσείς. Τώρα βέβαια με όσα λέει, δεν θα έπρεπε να υπάρχουν ούτε οι μισοί σταθμοί διοδίων ουσιαστικά, έτσι. Όχι. Θα απαντήσουμε τώρα. Θα μας τα πει ο κύριος Κυριακάκης, ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ νομού Φθιώδας. Καλησπέρα κύριε βουλευτά. Καλησπέρα σας. Τον ακούσατε προσεκτικά. Σχόλιο. Δεν θα έπρεπε να γίνονται αυτά, δεν θα έπρεπε να υπάρχουν οι περισσότεροι. Καταρχήν είπε ότι μπορείτε και έτσι όπως είναι η κατάσταση να το προσβάλλετε. Να το προσβάλλετε όλο αυτό. Κοιτάξτε, καταρχήν να πούμε ότι. Οι γνώσεις του κύριου Καπερνέρου δεν τις αφισβητεί κανένας. Όχι, εντάξει, φυσικά. Καταρχήν να πούμε ότι η εξέλιξη σημερινή, δηλαδή το ότι παραδόθηκαν και άλλα διόδια μέσα στη Φθιώτιδα και με τοπικά και πλευρικά. Και έχουν αρχίσει. Στο λογαριασμό, κύριε. Ακριβώς, είναι φυσικά μια αρνητική εξέλιξη. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτό είχε δρομολογηθεί από την προηγούμενη από τις συμβάσεις του 2013 που αναθεώρησαν τις συμβάσεις του 2007 επί τα χείρο, σε πολύ χειρότερο, με πολύ χειρότερους όρους, μέσα στους οποίους πολλές από αυτά που ισχυρίζει ο κ. Καπερνάρους αφορούσαν την ερώτηση που είχε κάνει στην προηγούμενη κυβέρνηση, πολλοί από αυτούς τους όρους αφορούσαν τις αρχικές συμβάσεις και απαλήφθηκαν δυστυχώς με τη σύμβαση του 7. Και αυτό, γι' αυτό λέμε ότι ήταν πολύ χειρότερες οι αναθεώρησεις που έγινε το 2013, γιατί αφαίρεσε από το κράτος, από την πολιτεία, τη δυνατότητα για μια σειρά λόγους να καταγγείλει τις συμβάσεις. Ωστόσο, υπάρχουν προφανώς περιθώρια καταγγελίας. Εμείς, σαν κυβέρνηση, είχαμε πει και προεκλογικά. Ότι πριν φτάσουμε στον νόμο που αλλάζει τον παλιό. Μήπως έχουμε περιθώριο ενεργειών. Ναι, ακριβώς. Και τώρα λέμε. Και ό,τι λέγαμε και προεκλογικά, επαναλαμβάνω, ότι δεν είναι στους άμεσους στόχους μας μια καταγγελία, άμεση καταγγελία των συμβάσεων, διότι αυτό έχουμε εκτιμήσει ότι θα επισύρει την κυβέρνηση σε μια ατέρμονη διαδικασία, μέσα από την οποία θα ζητούνται μεγάλες αποζημιώσεις και δικαστικές διαμάχες, αλλά θα προβούμε σε μια επαναδιαπραγμάτευση των συμβάσεων, η οποία είναι απαραίτητη φυσικά να γίνει. Γιατί πρέπει να λυθεί και το εξής παράδοξο. Έχουμε το εξής παράδοξο που αυτό υπογράφηκε από την προηγούμενη κυβέρνηση το 13 το Δεκέμβρη. Ποιο είναι το παράδοξο? Ότι ενώ με τις αναθεωρημένες συμβάσεις δίνονται πλέον το μεγαλύτερο μέρος της χρηματοδότησης, περίπου 60% μπαίνει από το δημόσιο, ωστόσο για τα έργα εννοώ, ωστόσο οι δρόμοι ανήκουν για δεκαετίες στους παραχωρησιούχους, στις ιδιωτικές εταιρείες. Το είδαμε και αυτό σε αυτά τα έργα που έγιναν τώρα εδώ στο Μαλλιακό και στην είσοδο της Λαμίας και στο Πέταλο και μέχρι τη Στυλίδα και της Ράχης κτλ. Ότι αυτά τα έργα που είχαν σταματήσει, θυμάστε, για 2 χρόνια περίπου, γίναν τώρα με έξοδα κατά μεγαλύτερο ποσοστό από το δημόσιο, από το ελληνικό κράτος, και ωστόσο δόθηκαν στην εταιρεία να εκμεταλλεύεται τα διόδια. Όσο είναι συνδεδεμένα τα έργα, επαναλαμβάνω, που εμείς βέβαια η θέση μας ήταν ότι έπρεπε να ολοκληρωθούν. Δεν μπορούσε σε καμιά περίπτωση να αφήσουμε αυτό το δρόμο, που πάνω απ' όλα ήταν και επικίνδυνος όπως ήταν, με μισοτελειωμένα έργα, έπρεπε να ολοκληρωθεί. Αλλά όσο είναι συνδεδεμένα η εκτέλεση των έργων με την δικαίωμα των εταιριών να βάζουν διόδια κάθε 30 χιλιόμετρα, αυτό το πρόβλημα θα υφίσταται. Εμείς η λύση που δίνουμε καταρχήν είναι αυτά που εξήγηλε και ο κύριος Σταθάκης, ο αρμόδιος υπουργός, πριν 2 περίπου εβδομάδες, μετά από συνάντηση που είχαμε βουλευτές πολλών νομών που έχουν σχέση με τα διόδια, από Αθήνα μέχρι Θεσσαλονίκη. Είπε πρώτον ότι και ζητήσαμε και το εξήγηλε σε συνέντευξη, ότι θα καταργήσει τον απαράδεικτο νόμο Βορύδη-Ρέπα που αφορούν την ποινικοποίηση της ελεύθερης διέλευσης. Αυτό που είπε ο κύριος Καπερνάρος πριν είναι σωστό, ότι ο πολίτης δεν μπορεί να βλέπει μια μπάρα μπροστά του τη στιγμή που δεν υπάρχει παράδρομος ασφαλής και δεν είναι το παράδρομος πάντα να τονίζουμε επαρκής και ασφαλής. Δεν είναι οποιοδήποτε παράδρομος, έτσι. Λοιπόν, ασφαλής παράδρομος για να πάει στη δουλειά του, στο ταξίδι του κτλ. Τι έγινε? Θα θυμάστε ότι υπάρχει μια βαρύτατη ποινική παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Του κώδικα, μπράβο, που επισύρει πρόστιμο 200 ευρώ, αφαίρεση πινακίδων και ενδεχομένως και, όχι ενδεχομένως, και αυτόφορη διαδικασία κτλ. Και έχουν αυτή τη στιγμή βρίσκονται πάρα πολλοί πολίτες. Σε δίκες πολίτες του κινήματος
ενάντια στα διόδια που ανοίγαν τις μπάρες για να περάσουν οι οδοί. Θα θυμάστε και στην περιοχή μας υπάρχει αυτό. Ζητάμε λοιπόν πρώτον να αποποινικοποιηθεί η ελεύθερη διέλευση με την κατάργηση αυτού του νόμου. Ο Υπουργός δεσμεύτηκε σε αυτό. Να πάψουν οι διώξεις όλων των πολιτών που βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε οποιοδήποτε στάδιο βρίσκονται. Τρίτον, γιατί είπε. Γιατί δεν θέλετε εσείς στην αντιπολίτευση τώρα. Εσείς είστε η κυβέρνηση. Ναι, αυτό λέω. Τι είπε ο Υπουργός. Είμαι. Όχι, ζητήσαμε, λέω, οι βουλευτές από τον τώρα Υπουργό κάνουμε, και δεσμεύτηκε γι' αυτό. Τι ναι, αυτό λοιπόν θα δρομολογηθεί το επόμενο μήνα σε νομοσχέδιο από ό,τι μας είπε όσον αφορά τις ρυθμίσεις αυτές. Ναι. Πιστεύουμε λοιπόν θα είναι άμεσες. Ναι, άμεσες. Εμείς βέβαια παρακολουθούμε το θέμα. Ήδη έχουμε ετοιμάσει μια σχετική τροπολογία στο βαθμό που δεν έρθει αυτό ακριβώς η ρύθμιση. Θέλουμε λοιπόν να καταργηθεί αυτό το σκέλος. Από θα ζητήσουμε εξηγήσεις. Εντάξει, εμείς το κάνουμε τις ενέργειες ούτως ή άλλως. Σαν βουλευτές, προφανώς, απλά δεν είμαστε προσωπικά, δεν είμαστε κυβέρνηση. Είμαστε... Προφανώς, αλλά όμως, επειδή όλα εμείς, αυτά συμβαίνουν εδώ, εμείς τα απολογιστούμε, βέβαια. Στη Φθιώτιδα, αυτό το ρεκόρ Guinness για τα 140 χιλιόμετρα του εθνικού οδικού δικτύου στον ΟΜΟ. Ακριβώς. Κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξει. Ακριβώς. Και επίσης, τρίτον, που είπε ο Υπουργός και θα το περιμένουμε στο νομοσχέδιο, ότι θα υπάρξουν ειδικές ρυθμίσεις σε αυτή τη φάση για κατοίκους νομών που αναγκαστικά πρέπει να πηγαίνουν να χρησιμοποιούν τον εθνικό δρόμο για τη δουλειά τους, για ευπαθείς ομάδες. Θα υπάρξουν και προβλέψεις για μικρή μείωση του αντίτιμου των διοδίων ανά την Ελλάδα. Και τέλος, μας είπε ότι εν ευθέτω χρόνο θα προβούμε και στην αναθεώρηση των συμβάσεων. Νομίζω ότι αυτά καλύπτουν γενικά απολύτως και τις... αλλά να καθυστερήσει όμως αλλά να τηρηθούν όμως και ναι, τα χρονοδιάγραμματα. Ακριβώς, γιατί το χρονοδιάγραμμα κυρίως της αναθεώρησης των συμβάσεων. Γιατί χρησιμοποιούσατε σε όλα αυτά τη λέξη άμεσα. Ναι. Όχι για τα διόδια, νομίζω δεν ήταν και στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Ωστόσο όμως είναι από τις. Ωστόσο όμως δρομολογούνται. Εντάξει, νομίζω ωραία, ότι έχουν ξεκινήσει. Αυτό, το θέμα τώρα, αυτό όμως επειδή αφορά και τον νομό ακριβώς και το Φθιώτιδα, εμείς θα επιμείνουμε και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να δρομολογηθεί και να εξασφαλιστεί ότι εδώ θα, η περιοχή θα απαλληλθεί και η διέλευση των πολιτών. Ο στόχος πρέπει να πούμε ότι είναι η ελεύθερη πρόσβαση στους εθνικούς δρόμους. Προφανώς. Μην το ξεχνάμε αυτό, ότι η κατάργηση των διοδίων και το ότι να αποδώσουμε τους δρόμους σαν δημόσιο αγαθό στους πολίτες είναι ο στρατηγικός μας στόχος. Το πώς θα φτάσουμε εκεί, έχουμε πει, επιλέξαμε να μην το κάνουμε για λόγους που έχουμε πει, είτε μέσω κρατικοποιήσεων των δρόμων, είτε μέσω μιας καταγγελίας σύμβασης κτλ. Ωστόσο όμως έχουμε την πρόθεση και πιστεύω ότι θα γίνει σύντομα το να καθίσουμε κάτω να αναθεωρήσουμε αυτές τις ληστρικές συμβάσεις. Εδώ θέλω να πω ότι θα είναι πολύ χρήσιμο ενδεχομένως να έχουμε και την διεκδίκηση από τον κόσμο και στον νομό μας και με αφορμή αυτά τα το άνοιγμα τώρα των νέων σταθμών που τίθεται σε λειτουργία, εμείς, ξέρετε, προερχόμαστε από ένα χώρο που είχαμε στην περιοχή τουλάχιστον, αλλά και είχαμε πρωτοστατήσει σε αυτές τις κινήσεις ενάντια στα διόδια. Νομίζω ότι θα πρέπει και σήμερα, λοιπόν, να μην επαναπαυθεί ο κόσμος να περιμένει. Αυτό το έχουμε ζητήσει και σαν και προεκλογικά. Και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και ο Αλέξο Τσίπρας είχε πει ότι δεν θέλουμε να περιμένει ο κόσμος από μια κυβέρνηση. Όχι εμείς, ο κόσμος, αυτό λέμε, ότι θέλουμε να μην είναι παθητικός δέκτης κάποιων εξαγγελιών. Δεν είμαστε μια κυβέρνηση που τις ανέθεσε μόνο ο λαός. Λοιπόν, πρέπει να διεκδικήσει ο κόσμος. Πάμε σε μια επιβεβαίωση που είναι χρήσιμη. Έχετε και εσείς ενημέρωση από τον κύριο Αποστόλου. Τα χρήματα των αγροτών θα μπουν κανονικά. Να κάνουμε έτσι μια πολλαπλή επιβεβαίωση. Ναι. Μόλις πριν να έρθω στην εκπομπή σας, μίλησα με τον Υπουργό, τον κύριο Αποστόλο, διαβεβαίωσε ότι αύριο, μεθαύριο, αυτές τις μέρες, να μην λέμε τώρα, γιατί είχε πει για την Πέμπτη Παρασκευή, δεν έγινε, αλλά είναι έτοιμα τα χρήματα, δεν υπάρχει κανένα ενδεχόμενο να μην δοθούν και μάλιστα μου είπε για αύριο μεθαύριο. Εγώ το μεταφέρω σαν δικές του δεσμεύσεις, ήδη έχουν μιλήσει οι σύλλογοι των αγροτών με τον ίδιο,
και τους έχει διαβεβαιώσει και νομίζω ότι θα γίνει και νομίζω δεν έχει νόημα να υπάρχει καμιά, να υπάρχει οποιαδήποτε ανησυχία. Άλλωστε το ίδιο είχε συμβεί και αν θυμάστε με τα διαθέσιμα του ΟΠΕΚΕΠΕ της προάλλες, το οποίο τελικά δεν υπήρχε σε κανένα πρόβλημα και δεν θα υπάρξει γύρω από αυτά. Υπήρχε μια σύνδεση και εδώ υπάρχει, εντάξει δεν θέλω να επεκταθώ, υπάρχουν... Σας ευχαριστούμε. Υπάρχει συνάντηση του κυρίου Τσίπρα με την κυρία Μέρκελ, έτσι, οπότε θα έχουμε... Αυτό είναι σοβαρό, αυτό είναι σοβαρό. Θα έχουμε περισσότερη χρήματα. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να μας δώσει μια άποψη ο κύριος Κυριακάκης και για αυτό το θέμα. Τηλεφωνική επικοινωνία. Πήρε τηλέφωνο η Μέρκελ τον Τσίπρα και του είπε έλα να σε δω. Δεν το γνωρίζω αυτό, δεν ξέρω αν τώρα, έγινε πριν τώρα... Πριν από μία ώρα όσο διαβάσαμε. Πήρε η Μέρκελ τηλέφωνο μόνη της και τον προσκάλεσε και ο Τσίπρας λέει εντάξει, θα βρεθούμε. 23 του μηνός, την άλλη Δευτέρα. Είχε δηλώσει, θυμάμαι, ο Πρωθυπουργός πριν 10 μέρες περίπου, ότι αν με χρειαστεί και με καλέσει, εγώ προφανώς θα δεχτώ και να μιλήσω. Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε ή να κρύψουμε. Άλλη γραμμή ο Σόλτ, που λέμε, άλλη γραμμή η Μέρκελ. Ποιος κυβερνά όμως τελικά. Παίζουν τον καλό και τον κακό, παίζουν παιχνιδάκια. Μπορεί να παίζουν αυτό. Εμείς έχουμε και την εκτίμηση. Καρότο και μαστίγιο, ναι. Έχουμε την εκτίμηση όμως ωστόσο ότι και μέσα στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στους ίδιους τους και στη γερμανική κυβέρνηση υπάρχουν, ξέρετε, όπως και σε κάθε κυβέρνηση και διαφορετικές προσεγγίσεις και μεταξύ υπουργών και μεταξύ πρωθυπουργού και εμείς προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε όλες και την παραμικρή, αν θέλετε, αντίθεση που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μεταξύ χωρών και μεταξύ στην ίδια χώρα της κυβέρνησης, των κυβερνήσεων, για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας. Είμαστε αισιόδοξοι. Ο στόχος μας είναι να απαλλαχθεί η χώρα οριστικά από την υποχρέωση να δανείζεται ιονή χρήματα, πρέπει να μπούμε σε μια τροχιά ανάπτυξης, γιατί μόνο αν παράξει η χώρα αυτό που μπορεί να παράξει, γιατί είμαστε μια πλούσια χώρα, τότε θα βγούμε και από το θηλιά του χρέους και θα μπορέσουμε να έχουμε ελπίδες. Πιστεύουμε λοιπόν ότι αυτός ο στόχος καθημερινά και κάθε εβδομάδα που περνάει και με τα νομοσχέδια τώρα που κάνουμε, αν θέλετε, μια επιτάχυνση σε αυτό το ζήτημα, μετά την αρχή που έγινε, θα υλοποιούνται. Ωραία, είμαστε εδώ να τα παρακολουθούμε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Βουλευτά, για την παρουσία σας. Πάμε λίγο σε θρησκευτικό ρεπορτάζ, Γιώργο. Την πρόσφατη παρουσία. Πάμε στο οικονομικό, πάμε σε θρησκευτικό. Πάμε σε θρησκευτικό να πάρουμε λίγο, να αντλήσουμε λίγη βοήθεια, πνευματική δύναμη. Ακολουθεί ο Λεωνίδας Κωστόπουλος με πληροφορίες αναλυτικές για τις 100 και ελπίζω να μην χρειαστεί να βάλει ο Θεός το χέρι του σε αυτά τα θέματα. Πάμε στο βίντεο. Ευχαριστώ τους πιστούς μας χριστιανούς που με ευλάβεια και κατάνοιξη συμμετείχαν στην υποδοχή και τους παρακαλώ απ' εδώ και μπρος στον πνευματικό τους αγώνα και στην καθημερινή τους προσευχή να μην λησμονούν την επίκληση του δικού μας Αγίου. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε διοικητά του αστυνομικού τμήματος, κύριε εκπρόσωπε του στρατού, κύριε ταγματάρχα, με ιερή συγκίνηση, δέος και κατάληξη, οι αρχές, ο πλήρως και ο ευσεβής λαός της Κουμόπολης Μακρακόμης και της ευρύτερης περιοχής υποδεχόμαστε τη σεπτή εικόνα του Αγίου Παϊσίου, του Αγιορείτη Μοναχού, που οι διδαχές του, οι προφητείες και οι θαυματουργικές του ικανότητες τον κατέταξαν πρόσφατα στο Αγιολόγιο της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Είναι ευλογία και ύψιστη τιμή για τον τόπο μας που αξιώθηκε την παρουσία του Αγίου στα χρόνια του εμφυλίου όταν υπηρετούσε τη στρατιωτική του θητεία, τον υπήγειο βασιλέα, όπως χαρακτηριστικά έλεγε. Προσκυνούμε ευλαβικά την ιερή εικόνα και επικαλούμαστε τη χάρη και τη βοήθειά του στους δύσκολους καιρούς που σαν έθνος και σαν λαός διανύουμε. Μετά 65 χρόνια, ένας άσημος στρατιώτης που υπηρέτησε εδώ και το ανέφερε πάντοτε με χαρά και στην Μακρακόμη ως ασυρματιστής
και πήρε το απολυτήριο του στρατού από εδώ, από την Πατρακόμη, έναν τον μάρτυρο του 1950. Σήμερα επιστρέφει ως Άγιος, μεγάλος Άγιος, οικουμενικός Άγιος, θαυματουργός Άγιος, ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, τον οποίο προμηνών Άγιο κατέταξε, απεφάσισε δηλαδή να κατατάξει στον κατάλογο των Αγίων της Ορθοδόξου Εκκλησίας το Σεπτό Οικουμενικό Πατριαρχείο. Και η μέρα αυτή της 13ης Ιανουαρίου ήταν για μας η μέρα χαράς και πνευματικής ευθροσύνης. Λοιπόν, επιστρέφουμε στην υπόλοιπη θεματολογία. Πάμε στον ομό της Εύβοιας, Γιώργο, να δούμε ειδήσεις κυριότερα του νομικού ενδιαφέροντος. Τηλεφωνικά ο συνάδελφος Γιώργος Κουτσελίνης θα μας ενημερώσει. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα από την Χαλκίδα. Ξεκινάμε με το γυμνό Εύβοιας. Είχαμε μια δυσάρεστη ειδήση για μια ηλικιωμένη. Σε ακούμε. Ναι, ήταν Κυριακή μεσημέρι, όταν ειδοποιήθηκε η πυροσβεστική. Είχε ήδη πιάσει φωτιά το σπίτι της άτυχης γυναίκας. Εκεί βρέθηκε οι άνδρες πυροσβεστικής, μπήκαν μέσα και δυστυχώς η άτυχη γυναίκα είχε καεί ζωντανή από την σόπα που είχε εκεί. Πραγματικά ήταν μια είδηση που συνέβη όλο το χωριό. 87 χρονών, δυστυχώς είναι από τα θύματα της κακοκαιρίας. Της κακοκαιρίας, της κρίσης, έρευνες, από όλα, Γιώργο. Πολλά, πολλά. Γίνονται έρευνες να δούνε πώς έπιασε φωτιά το σπίτι, πώς κάηκε αυτή η άτυχη γυναίκα. Πάμε. Ανακριτικό της πυροσβεστικής. Πάμε πλημμύρες. Πού είχαμε, Γιώργο, προβλήματα? Είχαμε αρκετό νερό. Είχαμε αρκετό νερό στην περιοχή του Αυλοναρίου. Mm-hmm. Όπως βλέπουμε, πλημμύρισαν τα πάντα και τα χωράφια. Είχε πολλά χρόνια να βρέξει τόσο συνεχόμενα, μας είπαν οι κάτοικοι. Το θετικό είναι ότι δεν πλημμύρισαν σπίτια, δεν πλημμύρισαν οι δρόμοι. Ωστόσο, οι καλλιέργειες είχαν κάποια προβλήματα που το επισημάναμε κιόλας. Αντιμετωπίσιμα. Καλλιεργήσιμες εκτάσεις, κυριότερα, Γιώργο, δηλαδή. Χωράφια των κατοίκων που γέμισαν από νερό, μιας και έβρεχε τρεις μέρες συνεχόμενα. Καταρακτώδη βροχή. Είχαν χρόνια να δουν λοιπόν αυτή την συχνότητα της βροχόπτωσης. Απίστευτες ποσότητες νερών σε ολόκληρη τη στερεά Ελλάδα. Γιώργο, σε ευχαριστούμε. Καλό βράδυ από τη Λαμία. Καλό βράδυ. Πάμε τώρα στην Βιωτία και στην Τζέννη Μπαρούχο από το Ύστερεα να μας πει αστυνομικές αλλά και κοινοβουλευτικές ειδήσεις. Τζέννη, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Ξεκινάμε λίγο από το αστυνομικό. Βιωτία, εκκλησίες τις οποίες είχαν ρημάξει ποντικοί στο Δίστομο και την Αντίκυρα. Σε ακούμε. Συνελήφθησαν δύο άτομα ηλικίας 56 και 50 ετών για κλοπές που είχαν διαπράξει στην ευρύτερη περιοχή της Αντίκυρας. Από τις αρχές του έτους και συνελήφθησαν το Σάββατο 14 Μαρτίου τώρα. Μετά από έρευνες που έκανε η ασφάλεια Λιβαδιά σε συνεργασία με το τμήμα, με το αστυνομικό τμήμα Διστόμου, έφτασαν στα ίχνη τους. Βρέθηκαν στα σπίτια τους πλήθος ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών, καθώς και 7 γεωγραφημένες εικόνες. Είχαν τις εκκλησίες και χρήματα, βέβαια, από τα παγκάρια είχαν πάρει. Άρα λοιπόν στόχος και οι εκκλησίες. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις των βουλευτών ΣΥΡΙΖΑ, των κύριων Σκούμα και Σταθά. Τι αφορά, Τζέννη? Ο κύριος Σκούμας, με ερώτησή του, ζητά να μάθει σε ποιες άμεσες ενέργειες προτίθεται να προβεί ο αρμόδιος υπουργός, ώστε να ολοκληρωθεί το έργο της Ανατολικής Παράκαμψης Θήβας. Όπως αναφέρει στην επιστολή του, τα σοβαρότερα προβλήματα που αντιμετωπίζει η πόλη της Θήβας από τη διέλευση όλων αυτών των οχημάτων που περνάνε καθημερινά από εκεί, λόγω της αύξησης των διοδίων. Και αναφέρει ότι η Ανατολική Παράκαμψη της Θήβας είχε προγραμματιστεί από το 1997. Έχουμε 2015. Και περιμένει να δει τι θα συμβεί. Μάλιστα. Για τον κύριο Σταθά. Ο κύριος Σταθάς αυτή τη φορά θέτει ένα σοβαρό πρόβλημα της μετακίνησης 21 μαθητών.
συνοικία απειρεί τη Θήβας προς το πρώτο ΕΠΑΛ Θήβας. Όπως αναφέρει, οι μαθητές δεν καλύπτονται από το ΦΕΚ 1449 κάθετος του 2013, αφού η χιλιομετρική απόσταση κατά μέσο όρο είναι οριακά κάτω από 4 χιλιόμετρα. Όπως υποστηρίζει, η απόσταση δεν υπολογίζεται σωστά, γιατί η πλατεία που είναι το σημείο αναφοράς βρίσκεται πιο κοντά στο κέντρο της πόλης και παραβλέπεται το γεγονός ότι τα σπίτια κάποιων μαθητών βρίσκονται σε απόσταση μεγαλύτερη των 4 χιλιόμετρων. Άρα λοιπόν με την ερώτηση αυτή επιδιώκει να αποκατασταθεί ο τρόπος με τον οποίο θα πηγαίνουν οι μαθητές από το Πειραιά στο πρώτο ΕΠΑΛ, έτσι. Ακριβώς. Μιλά για μια αδικία και η οποία βάζει βέβαια και σε κίνδυνο την ασφάλεια των μαθητών. Μάλιστα. Οπότε ζητά να γίνουν άνεσα παρεμβάσεις. Τζέννη, σε ευχαριστούμε. Καλό βράδυ από τη Λαμία. Να είσαι καλά. Καλώς. Πάμε τώρα ξανά στα προβλήματα της καθημερινότητας των ασφαλιστικών ταμείων της ΔΟΗ. Το νέο νομοσχέδιο που περιμένουμε για τις 100 δόσεις. Κοντά μας με τις πολύτιμες γνώσεις, ο κύριος Λεωνίδας Κωστόπουλος. Πρόεδρε, καλησπέρα. Πρόεδρε των φοροτεχνικών. Δεν χρειάζεται πλέον ιδιαίτερες συστάσεις. Λοιπόν, έχουμε κάτι νεότερο να πούμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε εμπλακεί μέσα στο σκόπελο των δόσεων. Όπως θα εξελιχθεί η κατάσταση, σε λίγο θα είναι σε λειτουργία 5 νομοσχέδια που θα αφορούν δόσεις στο ασφαλιστικό και στα δημόσια ταμεία. Καταλαβαίνετε, έχουμε εμπλακεί λίγο, καθυστερούν κάποια πράγματα. Η συγκεκριμένη ρύθμιση των 100 δόσεων είναι ακόμη στη διαβούλευση. Κατά πάσα πιθανότητα θα περάσει στην Βουλή την άλλη εβδομάδα. Αυτό το οποίο είναι σε εξέλιξη και θα περάσει, πιστεύουμε, σε 2 μέρες περίπου, θα είναι μια τροπολογία που θα είναι μέσα στο σχέδιο, στο νόμο που αφορά την ανθρωπιστική κρίση και θα αφορά μια ρύθμιση express, η οποία θα έχει καταληκτική ημερομηνία την 27η Μαρτίου. Όπα, ένα-ένα. Οι 100 δόσεις, λοιπόν, θα έχουν πρώτο όριο την 27η Μαρτίου για τα ασφαλιστικά ταμεία μόνο. Όχι, είναι μόνο για τις εφορίες. Μόνο για το δημόσιο ταμείο. Η συγκεκριμένη ρύθμιση. Άρα λοιπόν ρύθμιση. Η πρώτη προθεσμία είναι 27 Μαρτίου. Θα περάσει ως τροπολογία. Ναι, είναι μια ρύθμιση. Ναι, είναι ρύθμιση εξπρές αυτή, η οποία τι λέει εν ολίγης, ότι αν κάποιος χρωστάει 1.000 ευρώ στην εφορία και έχει προσαυξήσεις 1.500 ευρώ, αν πληρώσει τα 1.000 ευρώ στο όλον, απαλλάσσεται πλήρως από τις προσαυξήσεις. Όσο λιγότερο πληρώνει, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, χρωστάει 10.000, πληρώνει 3.000, και έχει προσαυξήσεις 10.000, γλιτώνει από τις προσαυξήσεις των 1/3. Δηλαδή πηγαίνει αναλογικά. Είναι πολύ σύντομο το διάστημα για να γίνει αυτή η ιστορία και κάποιος ο οποίος αδυνατούσε μέχρι τώρα να πληρώσει, πολύ αμφιβάλλω εάν θα μπορέσει να μπει στη συγκεκριμένη ρύθμιση. Εδώ η κυβέρνηση προσπαθεί να μαζέψει γρήγορα. Ναι, θέματα, έχουμε έτσι. Πρόβλημα εσόδων. Έτσι. Αυτή όμως η ρύθμιση απεναντίας ευνοεί τους φορολογουμένους, οι οποίοι αποφεύγουν συστηματικά να πληρώνουν φόρους ενώ είχαν χρήματα μέχρι τώρα, περιμένοντας μια συγκυρία, μια ευκαιρία και τους δόθηκε τώρα. Όλοι οι υπόλοιποι περιμένουν το νομοσχέδιο με τις δόσεις στα ασφαλιστικά και δημόσια 100 δόσεων για να μπορεί να ενταχθούν και να βγουν ως ένα σημείο από το αδιέξοδο. Έχουμε και εκεί πολλά αγκάθια και σκοπέλους. Πιστεύω και με τους συναδέλφους που μιλήσαμε ότι το νομοσχέδιο που θα αφορά τα θέματα τα φορολογικά είναι αρκετά καλό. Αλλά όσον αφορά το ασφαλιστικό, έχει πάρα πολλά προβλήματα. Γιατί το λέω αυτό? Εάν δεν φροντίσουν, και το έχουμε αυτό το πράγμα εξηγήσει και προς τα κάτω στην Αθήνα, στο Υπουργείο Οικονομικών και Εργασίας, ότι αν δεν απεγκλωβίσουν προς το παρόν τη δόση, την τρέχουσα εισφορά από τα ληξιπρόθεσμα, θα υπάρχει πρόβλημα. Όπως
Και θα πρέπει οπωσδήποτε να αφήσουν ελεύθερους τους επιχειρηματίες να πάνε σε οποιαδήποτε ασφαλιστική κλάση θέλουν για να μπορεί να πάρουν την εισφορά. Γιατί ξέρετε, εάν δεν πληρώνουν στην ώρα τους, καταπίπτουν αυτομάτως από τη ρύθμιση, την τρέχουσα εισφορά. Εάν δεν γίνει αυτό, πολύ γρήγορα θα είναι πάλι μια αποτυχημένη ρύθμιση. Γιατί υπάρχει κόσμος ο οποίος προστάει πάρα πολλά λεφτά στο παντού. Είναι ολικό το φαινόμενο και στο δημόσιο και στο ΙΚΑ και στο ΤΕΒΕ και δεν θα μπορεί στο σύνολο να πληρώσει τις δόσεις. Πρέπει να το δούμε με ποια σοβαρότητα. Αυτό βέβαια είναι στη διαβούλευση. Υπάρχουν παρεμβάσεις και θα προσπαθήσουμε όσο γίνεται να το φέρουμε σε ένα σημείο ώστε και το κράτος να πάρει λεφτά και οι επιχειρήσεις να μην βρεθούν πάλι σε αδιέξοδο. Να το κάνουμε και λίγο πιο απλά αυτό, γιατί τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Το νομοσχέδιο για τις 100 δόσεις. Δεν μιλάμε για την τροπολογία την πρώτη, το κανονικό νομοσχέδιο που θα έρθει. Πότε αναμένεται να έρθει προς ψήφιση? Αναμένεται να έρθει για ψήφιση. Γιατί αυτό που ρωτάνε όλοι είναι πότε. Κατά πάσα πιθανότητα την άλλη εβδομάδα. Κατά πάσα πιθανότητα. Διότι πάλι θα μπει είναι στη διαβούλευση αυτή τη στιγμή, πρέπει να λυθούν κάποια πράγματα. Έχουμε εδώ τα τεχνικά κλιμάκια της Τρόικα, έχουμε και εκεί ένα θέμα. Ανάσχεση, μπέρδεμα. Έχουμε πει και άλλη φορά ότι δεν πρέπει ό,τι κάνουμε να θεωρείται μονομερής ενέργεια. Ωραία. Πάμε παρακαλώ, πάμε στην ουσία εμείς τώρα, γιατί περιμένει ο κόσμος να ακούσει. Είπαμε μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Στην επόμενη εβδομάδα, κατά πάσα πιθανότητα, θα είναι έτοιμο το νομοσχέδιο. Βέβαια, να μην περιμένει ο κόσμος. Και τι προθεσμίες θα δίνει από τις πρώτες πληροφορίες? Οι προθεσμίες που θα δοθούν για να γίνουν οι αιτήσεις θα είναι για τα ασφαλιστικά. Δηλαδή, σήμερα έχουμε 16. Για τα ασφαλιστικά ταμεία είναι ασφικτικές οι προθεσμίες. Θα είναι μέχρι 30 Απριλίου. Και εκεί θα γίνει ή ηλεκτρονικά η αίτηση ή θα υπάρχει δυνατότητα να προσφεύγει ο καθένας στο τοπικό ασφαλιστικό του φορέα για να κάνει την αίτηση. Όσον αφορά τα φορολογικά μας, εκεί θα δοθεί προθεσμία μέχρι 26 Μαΐου. Βέβαια, θα μπορεί, από ό,τι έχουμε ήδη στο σχέδιο νόμου, με την παρέμβαση του εφόρου, να δοθεί και μια επιπλέον παράταση για όποιον την έχει βγει εκτός προθεσμίας. Συμπεριλαμβάνονται στα φορολογικά ληξιπρόθεσμα χρέη, τα οποία είναι μέχρι 1η Μαρτίου του 2015, και για τα ασφαλιστικά είναι για εισφορές οι οποίες έχουν δημιουργηθεί ληξιπρόθεσμες μέχρι την 1η Φεβρουαρίου του 2015. Αυτά είναι συγκεκριμένα και θα είναι δύσκολο να αλλάξουν. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πολλές τεχνικές λεπτομέρειες όσον αφορά τις δόσεις, την έκπτωση από τις προσαυξήσεις, που θα κάνουμε πολύ χρόνο τώρα να τα αναλύσουμε. Πρέπει να ψηφιστεί και να μόλις ψηφιστεί θα τα αναλύσουμε πολύ ευχαρίστως, πισταμένος. Ωραία. Κάνουμε μία ανακεφαλαίωση. Περιμένουμε λοιπόν την επόμενη εβδομάδα το νομοσχέδιο το πρώτο όριο που έχουμε, η πρώτη προθεσμία είναι 30 Απριλίου για τα ασφαλιστικά ταμεία, σωστά? Και 26 Μαΐου. Και 26 Μαΐου για την εφορία. Για την εφορία, με πιθανή παράταση ανάλογα με τον εφόρο. Βέβαια, ένα θετικό αυτής της ρύθμισης είναι ότι θα ενταχθούν και άνθρωποι οι οποίοι χρωστούν στους δήμους. Υπάρχουν και τέτοια θέματα που μέχρι τώρα δεν μπορούσαν να κάνουν ρύθμιση. Συμπεριλαμβάνονται και αυτοί, βεβαίως. Τέτοιου είδους ποσά. Βεβαίως. Είναι, ας πούμε, άνθρωποι που χρωστούν το δημοτικό φόρο και εκεί έχουν μαζευτεί μεγάλα ποσά και έχουν μπλοκάρει και στην εφορία, δεν μπορούν να πάρουν φορολογική ενημερότητα. Θα ενταχθούν και αυτοί. Απλώς, για να πάρει το κράτος χρήματα, θα πρέπει να λειτουργήσει πιο γρήγορα σαν πελταστής. Οι φορολογικές δηλώσεις έχουν καθυστερήσει για άλλη μια χρονιά. Έπρεπε να έχει ανοίξει το σύστημα από 1 Φεβρουαρίου. Βλέπουμε ότι πάμε πίσω και πίσω, εκκρεμούν πάρα πολλές εγκύκλοι και οι προθεσμίες και εκείνες σφικτικές. 30 Ιουνίου τελειώνουν οι προθεσμίες των φορολογικών δηλώσεων και ακόμη δεν έχουν αναρτηθεί πάρα πολλά πράγματα. Ας πούμε, οι βεβαιώσεις αποδοχών των μισθωτών και συνταξιούχων από τα ταμεία δεν είναι ανιρτημένες. Οπότε, καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να προχωρήσουν οι φορολογικές δηλώσεις. Εάν θέλουμε να πάρουμε χρήματα άμεσα, πρέπει
να ανοίξει το σύστημα και να μεταχείρουν υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών. Γιατί έχουμε πάρα, πάρα πολλά προβλήματα και εμείς ως λογιστές και όταν θα πέσουν όλα μαζί θα είναι πάλι δύσκολο να μπορούμε να τα απεξέλθουμε όπως θα πρέπει στον όγκο των υποχρεώσεων που θα μας ανατεθεί. Σας ευχαριστούμε κύριε Κωστόπουλε, θα τα λέμε συχνά. Θα είναι πολλές οι αλλαγές. Καλό βράδυ. Γιώργο, να σε ευχαριστήσω και εσένα για την παρουσία σου και τα σχόλια. Να ευχαριστήσω τις φίλες και φίλους που μείναν συντονισμένοι με την ενημέρωση και το κεντρικό δελτίο. Μπορούν να εξακολουθήσουν να το κάνουμε την υπόλοιπη ροή του προγράμματός μας. Ακολουθεί εκπομπή επί του πιεστηρίου. Από όλους όσους εργάστηκαν για τη δική σας ενημέρωση, καλό σας βράδυ.